ο Φεδερίκο Γκαρθία Λόρκα, Ισπανός ποιητής. Γεννήθηκα μια καλοκαιριάτικη ημέρα το 1898 στο Φουέντε Βακέρος, ένα μικρό χωριουδάκι δίπλα από την ξακουστή Γρανάδα. Πατέρας μου, ο Φεδερίκο Γκαρθία Ροντρίγκεθ, πλούσιος γεωκτήμονας που διαφέτευε στον κάμπο του Ρίο Χενίλ. Μητέρα μου, η Βιθέντια Λόρκα Ρομέρο, ήταν η δεύτερη γυναίκα του πατέρα μου. Ευαίσθητη και τρυφερή μάνα, με νανούριζε με παλιά ανταλουσιανά νουρίσματα. Ήταν η δασκάλα μου σε όλα. Αυτή με έμαθε να αγαπώ τα γράμματα, την ποίηση, τη μουσική, τους φτωχούς και τα τραγούδια τους. Σπούδασα στη Γρανάδα, στην αρχή νομικά παρά τη θέλησή μου και αργότερα φιλολογία και μουσική δίπλα από έναν γέρο συνθέτη και μαθητή του Βέρντι, τον Δον Αντώνιο Σεγούρα. Σε αυτόν οφείλω την αγάπη μου για τα δημοτικά τραγούδια της Ανδαλουσίας. Δυστυχώς, δεν κατάφερα να συνεχίσω τις σπουδές μου στη μουσική και έστρεψα όλο μου το πάθος στην ποίηση. Δημοσίευσα πολλά ποίηματα. Κάποια χάθηκαν. Αλλά cinco de la tarde eran en punto a las 5 de la tarde. Una puerta de calle prevenida a las 5 de la tarde. Lo demás era muerte y solo muerte a las 5 de la tarde. Η ποίηση γράφεται για να απαγγέλλεται και σε ένα βιβλίο είναι νεκρή. Γι' αυτό η άλλη μου αγάπη είναι το θέατρο. Το ζωντανό όμως. Αυτό που καταπιάνεται με πραγματικά ερωτήματα της ζωής και μπορεί να υψώσει έναν απλό άνθρωπο από τη φτώχεια και από τη μιζέρια του. Τα χρόνια μου στη Μαδρίτη με σημάδεψαν. Ένας νέος καλλιτεχνικός κόσμος ανέτειλε σε όλη την Ευρώπη. Γνώρισα απίθανους ανθρώπους, από τον Άινσταϊν μέχρι τη Μαρί Κιουρί, αλλά κυρίως γνώρισα ζωγράφους, σκηνοθέτες και ποιητές. Ερωτεύτηκα την καλλιτεχνική δύναμη του Σαλβαντόρ Νταλί. Πιστεύαμε ότι η τέχνη μπορεί να αλλάξει αυτόν τον άδικο και μίζερο κόσμο. Γι' αυτό ταξίδεψα και στην Αμερική. Όμως απογοητεύτηκα από το σύστημα που βασίζεται στην καταπίεση του ανθρώπου από τον άνθρωπο. Από το ταξίδι μου εκείνο, μαγεύτηκα μόνο από την Κούβα. Si alguna vez me pierdo, búscame en Cuba, o en Andalucía. Αν καμιά φορά χαθώ, ψάξε με στην Κούβα ή στην Ανταλουσία. Γύρισα στην Ισπανία με νέα όρεξη. Έπνε ένας νέος αέρας, ελπίδας και ελευθερίας. Για 4 χρόνια, με μια χούφτα νέων ηθοποιών, γυρνούσα πόλεις και χωριά, παρουσιάζοντας έργα του κλασικού θεάτρου σε εργάτες και χωρικούς. Ήταν τα πιο δημιουργικά χρόνια της ζωής μου. Μετά, το χάος, ο εμφύλιος, η Ισπανία βουτυγμένη στο μίσος και στο αίμα. Δεν πίστεψα ποτέ στην πολιτική. Δεν είναι του γούστου μου. Γι' αυτό και ποτέ δεν έγινα πολιτικός. Είμαι επαναστάτης. Γιατί δεν υπάρχει αληθινός ποιητής που να μην είναι επαναστάτης. Έτσι, ένα αυγουστιάτικο πρωινό του 1936, λίγο έξω από τη Γρανάδα, αποφάσισα μόνος μου τη δολοφονία μου. Era simplemente una acción vil y desgraciado. Ήταν απλώς μια πράξη άναντρη και απεχθής.
Οι φασίστες δεν είχαν καμία δικαιοδοσία πάνω μου. Απλώς τους άφησα να κομματιάσουν το σώμα μου. Εγώ όρισα το θάνατό μου. Γιατί η τέχνη και η ποίηση δεν μας βοηθάνε να ζήσουμε. Η τέχνη και η ποίηση μας βοηθάνε να πεθάνουμε. Σήμερα είμαι εδώ, στο σπίτι της Μπερνάρντα Άλμπα, σε ένα χωριό της Ισπανικής Υπαίθρου τη δεκαετία του 30. Αφιλόξενος τόπος, ηθικές χωρίς νόημα, γυναίκες που κινούνται σαν φαντάσματα σε ένα μαύρο σκηνικό απελπισίας που όλοι έφτιαξαν επίτηδες για να τις έχουν από χέρι. Σήμερα όμως, έχω κι εγώ μια περίεργη διάθεση να μπω σε αυτό το αφιλόξενο σπίτι και να συνομιλήσω με αυτά τα κορίτσια, τα εξαρτημένα από το σύστημα, αλλά και από τον εαυτό τους. Να τα καταλάβω. Παραλογίζομαι. Πώς είναι δυνατόν ένας συγγραφέας να κάνει διάλογο με τους ήρωές του? Κι όμως είναι οι μόνες που μπορούν να με καταλάβουν. Μόνο σε αυτές ελπίζω. Μήπως γι' αυτό και τις καταστρέφω? Εσείς είστε απλώς θεατές και δεν έχετε καμία υποχρέωση να με καταλάβετε. Παρακαλώ να είστε επίοικείς στον παραλογισμό μου να καταστρέφω αυτό που αγαπώ. Δείτε το έργο μου ως μια απλή κινηματογραφική καταγραφή της Ισπανικής Υπαίθρου λίγο πριν τον εμφύλιο. Και επιτέλους, ο καθένας από εσάς θα γνωρίζει πως από καιρό τώρα και προπαντός στα δικά σας χρόνια, τα σακάτικα ήθιστε να δολοφονούν τους ποιητές. Ας είστε κι εσείς λοιπόν ουδέτεροι θεατές σε μία ακόμη δολοφονία. Τρίψε το πάτωμα. Τρίψε να φύγει βρώμα. Ματώσανε τα χέρια μου από το τρίψιμο. Ματώσανε. Κακιά γυναίκα. Τρίψε. Τρίψε το πάτωμα. Τρίψε να φύγει βρώμα. Ματώσανε. Σκάψε το λάθος σου. Αυτή είναι η μοναδική περιουσία για σένα τη φτωχή. Τρίψε το πάτωμα. Τρίψε να φύγει βρώμα. Ματώσανε. Κακιά γυναίκα. Κακιά για μας τους φτωχούς. Τρίψε να φύγει βρώμα. 30 χρόνια τρίβω. Σκάβω το λάκκο μου. Αυτή είναι η μοναδική περιουσία για μένα τη φτωχή. Τρίψε να φύγει βρώμα. Ματώσανε τα χέρια μου από το τρίψιμο. Ματώσανε. Τρίψε το πάτωμα. Τρίψε να φύγει βρώμα. Τρίψε το πάτωμα. Τρίψε να φύγει βρώμα. 2 ώρες και ακόμα τον διαβάζουνε. Ήρθανε παπάδες από όλα τα γύρω χωριά. Όμορφη που είναι η εκκλησιά.
Με την πρώτη ψαλμοδία λιποθύμησε η Μαγδαλένα. Πώς να βαστάξει δύστιχη. Ήταν η μόνη που αγαπούσε ο πατέρας της. Ουφ, δόξα τω Θεώ, μας άφησαν για λίγο μόνες. Εγώ να σου πω, πίνασα λιγάκι. Αν σε έβλεπε η Μπερνάντα. Πολύ θα το ήθελε, σήμερα που εκείνη δεν τρώει, να πεθάνουμε όλες από την πείνα. Η στρίκλα, αν θα την κάνω να σκυλιάσει. Άνοιξα το ντουλάπι και πήρα το ψωμί που είχε μέσα. Δεν θα μου δώσεις και εμένα ένα και το κοριτσάκι μου. Τράβα μέσα και πάρε. Πάρε και μια χούφτα ρεβίτια. Σήμερα δεν θα το καταλάβει. Μπερνάντα! Η γριά! Την κλείδωσες καλά! Διπλοκλειδωμένη. Έπρεπε να βάλεις και την μπάρα. Αυτήν στα δάχτυλα είναι σαν 5 αντικλείδια. Μπερνάντα! Έρχεται! Καθάρισε καλά το πάτωμα. Αν έρθει η Μπερνάντα και δεν δει το σπίτι να στράφτει, θα μου ξεριζώσει και τα λίγα μαλλιά που μου απόμειναν. Κακιά γυναίκα. Κακιά λέει. Άνθρωπο δεν υπάρχει. Μπορεί να κάτσει απάνω στο κεφάλι σου ολάκερο χρόνο και να σε βλέπει να πεθαίνει σιγά σιγά. Χωρίς να σβήσει από το πρόσωπό της εκείνο το παγωμένο χαμόγελο. Ήρθαν όλοι οι συγγενείς τους. Μόνο οι δικοί της ήρθανε. Οι δικοί του τη μισούσαν. Ήρθανε στην εκκλησιά, είδανε το πεθαμένο, κάμανε το σταυρό τους και φύγανε. Θα φτάσουν οι καρέκλες. Θα φτάσουν. Ας κάτσουν και στο πάτωμα. Από τότε που πέθανε ο πατέρας της Μπερνάρντα, άνθρωπος δεν πάτησε το πόδι του εδώ μέσα. Φοβόταν μην της ματιάσουν τα αρχοντικό, οι καταραμένοι. Μαζί σου ήτανε καλή. 30 χρόνια της πλένω τα σεντόνια. 30 χρόνια τρώω από τα ποφάγια της. Νύχτες κι ανύχτες ξαγρύπνησα στο προσκέφαλό της σαν να είχε τον παραμικρό βήχα. Και μέρες ατελείωτες παρακολουθούσα τους γειτόνους πίσω από τα παράθυρα για να της λέω τα νέα. Δεν λέω, τα μυστικά της ποτέ της δεν μου τα έκρυψε. Ούτε μου κακομίλησε ποτέ. Όμως, καταραμένη να είναι. Κακό καρφί τα μάτια να τη βγάλει. Σώπα ευλογημένη. Αλλά κι εγώ τη στέκομαι πιστό σκυλί. Γαυγίζω όποτε μου το ζητάει και ορμάω στους ζητιάνους. Οι γη μου δουλεύουν στα χωράφια της. Και δόξα τω Θεώ είναι και οι δυο τους παντρεμένοι. Αλλά κάποια μέρα θα ξεσπάσω. Και τότε θα κλειστώ σε ένα δωμάτιο μαζί της και θα αρχίζω και θα τη φτύνω. Φτούσου για τούτο, Μπερνάντα! Φτούσου για το ένα! Φτούσου για το άλλο! Ώσπου θα σου την κάμω εγώ σαν τη σάβρα που την πατάνε τα παιδιά. Γιατί τέτοια είναι κι αυτή και όλο της το σόι. Και μη φέρεις πως ζηλεύω τη ζωή της. Τι έχει να τη ζηλέψω? Με 5 θυγατέρες ασχημομούρες, 5 θεόφτωχες. Και αφήνω στην άκρη την Αγκούστιας, που είναι από τον πρώτο της γάμο και έχει λεφτά. Αλλά οι άλλες είναι όλο και έντιμα και δανδέλες. Και όλο λινά που κάμισα. Και όσο από κληρονομιά, ψωμί και σταφύλι. Μακάρι να τα είχα κι εγώ. Εμείς έχουμε τα χέρια μας. Και ένα λάκκο στη γη της αλήθειας. Αυτή είναι η μοναδική περιουσία για μας τους φτωχούς. Α, η τελευταία ψαλμοδία. Πάω να ακούσω. Τι όμορφο που ψέλνει ο διάκος. Άμα λέει το πάτερ ημών, η φωνή του δυναμώνει. Δυναμώνει σαν στάμνα που γεμίζει σιγά σιγά. Του ξεφεύγει βέβαια και κανένα τέλος στο φάλτσο, αλλά μαχαίρεσαι να τον ακούσει. Τι τα θέλεις όμως? Κανείς δεν ψέλνει σήμερα σαν τον παλιό καντιλανάφτη μας. Πού να το θυμάσαι εσύ? Είχε ψάλει στην κηδεία της μάνας μου. Θεός χωρέστη. Φραντάζονταν η τύχη. Κι άμα έλεγε το αμήν, η φωνή του έμοιαζε λες και έχει μπηλίκο στην εκκλησία. Αμήν. Σιγά χριστιανή μου, θα πνιγείς. Δεν θα πνιγώ εγώ. Κάποιον άλλη θα πνίξω. Διν, Δαν. Αχ, Θεός χωρέστον. Διν, Δαν. Θεός χωρέστον. Διν, Δαν. Θεός χωρέστον. Ο Θεός μαζί σου. Διν, Δαν. Θεός χωρέστον. Να μας χαρίζει χρόνους. Ο Θεός μαζί σου. Εις τους αιώνας των αιώνων. Ήρθαμε για τα αποφάγια. Να πας από εκεί που ήρθες. Τα αποφάγια σήμερα θα τα πάρω εγώ. Δώσε μας κάτι να φάμε, κυρία. Να ζητήσεις από τη μάνα σου να φας. Και δεν είμαι κυρία.
Πεινάμε, κυρία. Δώσε μας κάτι να φάμε. Σου είπα να πάτε αλλού να ζητήσετε. 3 μέρες έχουμε να φάμε. Λίγο ψωμάκι θέλαμε. Εσύ έχεις κάποιον να σε φροντίζει. Το κορίτσι μου κι εγώ είμαστε μόνοι στον κόσμο. Ναι, κυρία. Είμαστε μόνοι στον κόσμο. Πεινάμε. Και τα σκυλιά μόνα τους είναι, αλλά μια χαρά την βολεύουν. Όλοι μας δίνουν τα αποφάγια τους. Ναι, κυρία. Τα αποφάγια σας. Έξω από εδώ! Ποιος σας είπε να μπείτε μέσα? Ορίστε μας! Λερώσατε και το πάτωμα με τα βρωμοπόδαρά σας. Τρίψε, τρίψε, τρίψε. Πατώματα γυαλισμένα με λάδι. Σκάλες, ντουλάπες, σιδερένια κρεβάτια. Τρίψε όλα να στράφτουν για να πίνουμε το φαρμάκι μας. Εμείς που ζούμε σε χωμάτινα καλύβια με ένα πιάτο και ένα κουτάλι μονάχα. Τρίψε, τρίψε, τρίψε να φύγει βρώμα. Τρίψε. Μακάρι κάποια μέρα να μην έμενε ούτε ένας από εμάς να τα υποφέρει όλα αυτά. Διν, διν, δαν. Χτυπάτε καμπάνες. Τρίψε, τρίψε. Διν, διν, δαν. Ναι, χτυπάτε καμπάνες. Φέρτε και μια κάσα μασημένια καρφιά και στολίδια ολόχρυστα να το χώσετε μέσα. Τρίψε, τρίψε, τρίψε να φύγει βρώμα. Χώμα θα γίνεις κι εσύ, Αντώνιο Μαρία Μπεναβίδες. Όπως χώμα θα γίνω κι εγώ κάποια μέρα. Τρίψε, τρίψε, τρίψε να φύγει βρώμα. Καλά είσαι τώρα κοκαλιασμένος μες στα γιορτινά σου ρούχα και τα ψηλά μποτίνια σου. Τέτοιος ψόφος σου χρειαζότανε. Δεν θα μου ξανασηκώσεις το φουστάνι πίσω από την πόρτα του στάβλου. Τρίψε, τρίψε. Αχ, Αντώνιο Μαρία Μπεναβίδες, που δεν θα ξαναδείς αυτούς τους έρμους τοίχους, που δεν θα ξαναφάς ψωμί σε αυτό το σπίτι. Τρίψε, τρίψε, τρίψε να φύγει βρώμα. Από όλες σου τις δούλες, καμία δεν σ' αγάπαγε σαν εμένα. Καλά είσαι τώρα κοκαλιασμένος. Χώμα θα γίνεις κι εσύ, Αντώνιο. Πώς θα ζήσω εγώ τώρα που εσύ έφυγες? Πώς θα ζήσω? Σκασμός! Λιγότερα κλάματα και περισσότερη δουλειά. Έπρεπε να έχεις καθαρίσει καλύτερα σήμερα που μας ήρθε τόσος κόσμος. Φύγε από εδώ! Δεν είναι η θέση σου εδώ! Οι φτωχοί είναι σαν τα ζώα. Λες και είναι φτιαγμένοι από άλλη πάστα. Και οι φτωχοί έχουν τα βάσανά τους. Που τα ξεχνάνε αμέσως. Μπροστά σε ένα πιάτο ρεβίθια. Άμα δεν φάνε, πώς θα ζήσουν? Στην ηλικία σου δεν μιλάνε μπροστά στους μεγάλους. Πάψε, μικρή. Δεν δέχομαι συμβουλές από κανέναν. Μαγδαλένα, σταμάτα τις κλάψες. Αν θες να κλάψεις το δωμάτιό σου, κατάλαβες? Ξεκινήσετε τα λόμηθρα. Ναι, από χτες. Όπο, πως καίει ο ήλιος σήμερα. Χρόνια έχει να κάνει τέτοια ζέστη. Τον καφέ τον ετοίμασες? Ναι, Μπερνάρντα. Δώσε και στους άντρες. Τους έδωσα έξω στην αυλή. Να πιούν και να σηκωθούν να φύγουν από εκεί που ήρθαν. Δεν θέλω να μπουν εδώ μέσα. Ήταν το Πέπε Ρωμάνο στην εκκλησία. Τον είδα. Η μάνα του ήταν. Τη μάνα του είδες. Τον Πέπε ούτε η Αυγούστιας ούτε εγώ τον είδαμε. Μα εμένα μου φάνηκε ότι τον είδα. Αυτός που σου φάνηκε ήταν ο Ταραχαλή, ο Χύρος. Στεκόταν δίπλα στη θεία σου. Όλες τον είδαμε. Κακιά γυναίκα. Μαχαίριδος. Στην εκκλησία οι γυναίκες δεν κοιτάνε τους άντρες. Μόνο τον παπά επιτρέπεται να κοιτάνε. Και αυτόν επειδή φοράει ράσα. Φίδι, φαρμακερό. Όσες κοιτούν τους άντρες γυρεύουν άλλα πράγματα. Λες και σένα δεν σου λείπουν τα άλλα πράγματα. Ευλογητός ο Θεός. Εις τους αιώνας των αιώνων. Με τα αγίων και δικαίων ανάπαυσον την ψυχή του δούλου σου, Κύριε. Ανάπαυσον, Κύριε, την ψυχή του δούλου σου. Εν κόλπης Αβραάμ ανάπαυσον τον δούλο σου, Κύριε. Ανάπαυσον, Κύριε, την ψυχή του δούλου σου. Τον κεκοιμημένο δούλο σου κατάταξον εν παραδείσο, Κύριε. Ανάπαυσον, Κύριε, την ψυχή του δούλου σου. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ανάπαυσον, Κύριε, την ψυχή του δούλου σου. Αιωνία η μνήμη το αξιομακάριστου του Αντώνιο Μαρία Μπεναβίδες. Αμήν.
Να ζήσετε να το θυμόσαστε. Ζεστό ψωμί να μην λείψει το τραπέζι σας. Και καλή τύχη στα κορίτσια σου. Πάντα να χαίρεσαι τα αγαθά που σου χάρισε ο γάμος σου. Μαγδαλένα. Σταμάτα σου είπα! Δεν μπορείς να παραπονεθείς, όλο το χωριό ήρθε. Ναι, για να μου βρωμίσουν το σπίτι. Με το φαρμάκι που στάζει η γλώσσα τους. Μάνα, μη μιλάς έτσι. Και πώς θες να μιλήσω για αυτό το καταραμένο χωριό, που δεν έχει ούτε ένα ποτάμι, που είναι γεμάτο πηγάδια. Και άμα πιεις νερό, τρέμεις μην το έχουν φαρμακώσει. Δες πως το κάμαν το πάτωμα. Λες και πέρασε ένα κοπάδι γίδια. Αδέλα, φέρε μου μια πεντάλια. Πάρε. Ταιριάζει σε χείρα γυναίκα τέτοια πεντάλια. Βρες μια μαύρη. Και να μάθεις να σέβεσαι περισσότερο τη μνήμη του πατέρα σου. Πάρε τη δική μου. Και εσύ, Δεν ζεσταίνομαι. βρες μια, γιατί θα σου χρειαστεί. Στα 8 χρόνια που θα κρατήσει το πένθος, ούτε ο αέρας του δρόμου δεν θα μπει εδώ μέσα. Βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Σαν να έχουν χτιστεί με τούβλα πόρτες και παράθυρα. Έτσι γινόταν στο σπίτι του πατέρα μου. Έτσι και στον πατέρα του πατέρα μου. Και από τώρα να αρχίσετε να ράβετε τα πρικιά σας. Έχω στα μπαούλα 20 τόπια λινό. Να κόψετε σεντόνια και καλύματα. Η Μαγδαλένα θα σας τα κεντήσει. Άλλη όρεξη δεν είχα. Άμα δεν θες να τα κεντήσεις, μην τα κεντάς. Έτσι τα δικά σου θα είναι ομορφότερα. Δεν δίνω πεντάρο ούτε για τα δικά μου ούτε για τα δικά σου. Εγώ θα μείνω ανίκοτη. Το ξέρω. Καλύτερα όμως να κουβαλάω σακιά στο μήλο παρά να κάθομαι να σαπίσω εδώ μέσα. Αυτή είναι η θέση της γυναίκας. Καταραμένες να είναι οι γυναίκες. Εδώ μέσα θα γίνεται ό,τι προστάζω εγώ. Εκείνα που ήξερες από τον πατέρα σου να τα ξεχάσεις. Βελόνα και κλωστή για τις γυναίκες. Καμψίκι και μουλάρι για τους άντρες. Αυτό ταιριάζει σε ανθρώπους της σειράς μας. Μπερνάντα! Βγάλε με από εδώ! Αφήστε την να βγει. Είδα και έπαθα να την κρατήσω. Γερό κόκαλο η μάνα σου. 80 χρονών γυναίκα, αλλά δυνατή σαν τάβρος. Το έχει το σόι μας. Έτσι ήταν και ο παππούς μου. Όλη την ώρα της έκλεινα το στόμα με ένα πανί. Γιατί ήθελε να φωνάξει μπροστά στον κόσμο να της δώσεις λίγο βρωμόνερο και λίγο κρέας από ψόφιο σκυλί. Γιατί με τέτοια λέει πως την ταΐζεις. Πω, όλο στο κακό πάει ο νους της. Βγάλτε στην αυλή να πάρει λίγο αέρα. Κοριτσιά, έβγαλε από τον μπαούλο τα δαχτυλίδια και τα σκουλαρίκια της. Τα φόρεσε και μου είπε πως θέλει να παντρευτεί. Πηγαίνω κι εσύ μαζί της. Και πρόσεξε μην πλησιάσεις το πηγάδι. Μη φοβάσαι και δεν πέφτει μέσα. Δεν το λέω γι' αυτό. Αλλά γιατί από εκείνο το σημείο οι γειτόνισσες τη βλέπουν καλύτερα από τα παράθυρά τους. Εμείς πάμε να αλλάξουμε ρούχα. Ναι, αλλά τα μαύρα που κάμισα δεν θα τα βγάλετε όσο είναι ακόμα μέρα. Πού είναι η Αγκούστιας? Την είδα στην πίσω πόρτα της αυλής. Κοίταζε από τη χαραμάδα τους άντρες που φεύγανε. Και εσύ τι δουλειά έχεις στην πίσω πόρτα? Πήγα να δω αν γέννησαν οι κότες. Οι άντρες όμως είχαν φύγει, Όχι όλοι. Μερικοί είχαν μείνει πίσω και κουβέντιαζαν. Αγκούστιας! Αγκούστιας! Τι θέλεις? Τι έκανες εκεί πίσω? Ποιο κοίταζες? Κανέναν δεν κοίταζα. Ταιριάζει σε μια γυναίκα τη σειρά σου να τρέχει πίσω από τους άντρες τη μέρα που θάβουν τον πατέρα της. Μίλα που σε ρωτάω. Ποιο κοίταζες? Εγώ. Ναι, εσύ. Κανέναν. Ελαφρόμυαλη, ξελιγωμένη! Μπερνάντα, ηρέμησε. Έξω όλες! Να μην σας βλέπω μπροστά μου! Δεν λέω. Λάθος της. Κι εγώ παρεξενεύτηκα που την να κοιτάζει προς την αυλή. Ύστερα, στάθηκε πίσω από ένα παραθύρι και άκουγε τους άντρες που κουβεντιάζανε. Είχαν ανοίξει το στόμα τους και λέγανε κάτι πράγματα που τα θυμάμαι και εγώ θυμίζω. Γι' αυτό μαζεύονται στις κηδείες. Και τι λέγανε? Λέγανε για την Πάκα Ροσέτα. Χθες το βράδυ δέσανε τον άντρα της στο στάβλο και αυτήν την πήγανε απάνω στον Ελαιώνα. Καβάλα στα καπούλια ενός αλόγου. Και εκείνη τι έκανε? Εκείνη, όλο που δεν ήθελε. Είχε πετάξει έξω τα βυζιά της και ο Μαξιμιλιάνο τα κρατούσε λες και έπαιζε κιθάρα. Πράγματα να σου σηκώνεται η τρίχα. Και τι απόγινε? Τι ήθελες να απογίνει? Γυρίσανε ξημερώματα.
Η Πάκα Ροσέντα είχε ξέπερκα τα μαλλιά της και στο κεφάλι της ένα στεφάνι από λουλούδια. Α, τη στρόφα. Ευτυχώς είναι η μόνη στο χωριό μας. Επειδή δεν είναι από τα μέρη της. Αλλά και οι άλλες που πάνε με δάφτη δεν είναι από το χωριό μας. Οι δικοί μας δεν κάνουν τέτοια πράγματα. Ναι, βέβαια. Τους αρέσει όμως να τα βλέπουν, να τα κουτσομπολεύουν και να τα λιγουρεύονται. Λέγανε κι άλλα, πολλά. Σαν τι? Ντρέπομαι να τα πω. Η κόρη μου τα άκουγε αυτά. Δεν τα άκουγε. Αυτή πήρε από τις θιάδες της. Τεμπέλες και συλλόγιστες. Έτοιμες να λιγοθυμίσουν στο κάθε γλυκόλογο που θα τους πετάξει ο κάθε τυποτένιος. Κάθε παλιάνθρωπος. Δεν φταίνε αυτές, Μπερνάρντα. Όσο ήταν νέες, καλά ήταν. Τώρα τα χρόνια πέρασαν. Έπρεπε ήδη να τις έχεις παντρέψει. Η Αγκούστια θα έχει περάσει τα 30. Σωστά, 39. Σκέψου, και ακόμα δεν βρέθηκε γαμπρός. Ούτε βρέθηκε, δεν τους χρειάζεται. Όλους τους καλά είναι όπως είναι. Δεν το είπα για κακό. Εδώ στον τόπο μας κανένας άντρας δεν τις αξίζει. Κανένας δεν είναι της σειράς τους. Τι ήθελες, να τις δώσεις στο πρώτο τυχόντα χωριάτι? Γιατί δεν τις παντρεύεις σε άλλο χωριό? Α, έτσι. Να τις πουλήσω αλλού δηλαδή. Δεν είπα αυτό. Να βρεις κανέναν καλύτερο. Να μου πεις που θα βρεθεί ο καλύτερος άμα δεν έχεις λεφτά. Το πέταξες πάλι, το φαρμάκι σου. Όχου! Κανείς δεν μπορεί να σου μιλήσει. Τα λέμε ή δεν τα λέμε τα μυστικά μας? Τίποτα δεν λέμε. Εσύ δουλεύεις και εγώ σε πληρώνω. Τίποτα άλλο. Ήρθε ο Δον Αρτούρο να χωρίσει την κληρονομιά. Καλά. Εσύ τι έκατσες, πότε θα πλύνεις την αυλή? Και εσύ, να μαζέψεις τα ρούχα του Μακαρίτη. Θα τα βάλεις στη μεγάλη κασέλα. Δεν θα δώσουμε τίποτα στους φτωχούς. Δεν θα δώσουμε τίποτα. Ούτε ένα κουμπί. Ούτε καν το μαντίλι που του σκεπάσαμε τα μάτια στο φέρετρο. Πήρες το φάρμακό σου. Λες και θα μου κάνει καλό. Το πήρες όμως, Κάνω το κάθε τι στην ώρα του. Σαν ρολόι. Αλλά δεν πιστεύω σε τίποτα. Από τότε που σε βλέπω καινούριος γιατρός, φαίνεσαι καλύτερα. Εγώ νιώθω το ίδιο. Πρόσεξες κάτι. Η Αδελαίδη δεν ήταν στην κηδεία. Το περίμενα. Ο ραβωνιαστικός της ούτε στην εξώπορτα δεν την αφήνει να βγει. Πρώτα ήταν όλο ζωή. Τώρα ούτε λίγη πούδρα δεν βάζει στο πρόσωπό της. Έτσι όπως έχει γίνει ο κόσμος, δεν ξέρω αν είναι καλύτερο μια κοπέλα να ραβωνιάζεται. Ούτε καλό, ούτε κακό. Για όλα φταίει η κακογλωσσιά του κόσμου που δεν μας αφήνει να ησυχάσουμε. Ποιος ξέρει τι έχουν πει για την καημένη την Αδελαίδα? Πιο πολύ από όλους αυτή φοβάται τη μάνα μας. Γιατί μονάχα η μάνα μας ξέρει τι σόι άνθρωπος ήταν ο πατέρας της. Και πως κατάφερε να κάνει τόση περιουσία. Δεν είδες που όταν έρχεται στο σπίτι μας, η μάνα μας της πετάει κάτι κουβέντες αμαχαιριές? Λένε πως ο πατέρας της σκότωσε στην Κούβα τον άντρα της πρώτης του γυναίκας για να την παντρευτεί. Ύστερα την παράτησε και έφυγε με μια άλλη γυναίκα που είχε και μια κόρη. Ύστερα τα έφτιαξε με αυτή την κόρη, τη μάνα της Αδελαίδας, που την παντρεύτηκε άμα η δεύτερη γυναίκα του πέθανε τρελή. Α, τον πάει άνθρωπο. Και γιατί δεν τον κλείσανε στη φυλακή? Και ποιος θα τον κλείσει? Οι άντρες βοηθάνε ο ένας τον άλλον. Τις κουκουλώνουν κάτι τέτοιες βρώμοδουλειές. Και δεν μπορεί κανείς να τους καταγγείλει. Η Αδελαίδα όμως δεν φταίει. Όχι. Αλλά όλα σε αυτόν τον κόσμο πάνε και έρχονται. Κάθε μέρα βλέπω τα ίδια πράγματα να γίνονται και να ξαναγίνονται χωρίς σταματημό. Και η Αδελαίδα είναι σημαδεμένη με τη μοίρα της μάνας της και της γιαγιάς της, που ήταν παντρεμένες με τον ίδιο άντρα. Θεέ μου, τι φοβερό. Καλύτερα να μην κοιτάξω ποτέ άντρα. Από μικρή τις φοβάμαι. Τους έβλεπα στο στάβλο να ζεύουν τα βόδια και να φορτώνουν τα σακιά για το μήλο. Τους άκουγα να φωνάζουν και να χτυπάνε τα πόδια τους. Και έλεγα να μην μεγαλώσω ποτέ. Γιατί φοβόμουν μη μ' αρπάξει κανένας ξαφνικά και μ' αγκαλιάσει. Καλύτερα που ο Θεός με έκανε αρρωστιάρα και άσχημη και έτσι τους ξεφορτώθηκα μια και καλή αυτούς. Α, μην το λες εμένα αυτό. Ο Ενρίκη ο Μάνας έτρεχε από πίσω σου σαν τρελός. Αλλά και σένα, σ' άρεσε. Λόγια του κόσμου. Μια φορά στάθηκα πίσω από το παραθύρι μου με τον νυχτικό και τον περίμενα. Ως τα ξημερώματα, αλλά δεν ήρθε. Μου είχε παραγγείλει με το κοριτσάκι ένα σερχάτι πως θα ερχόταν να με δει. Αυτό ήταν όλο. Ύστερα παντρεύτηκε κάποια πλουσιότερη από εμένα. Και άσχημη, σαν το διάολο. Η ασχήμια δεν τους νοιάζει τους άντρες. Χτήματα θέλουν και βόδια να τα οργώνουν. Και μια σκυλαδούλα να τους μαγειρεύει και να τους καθαρίζει. Τι κάνετε εδώ? Τίποτα. Κουβεντιάζουμε. Και εσύ, πού ήσουνα? Γύρισα όλες τις κάμαρες. Έτσι να ξεμουδιάσω λιγάκι.
Χάσεψα τα κεντήματα της γιαγιάς μέσα στις κορνίζες. Το μάλινο σκυλάκι και τον νέγρο να παλεύει με το λιοντάρι. Θυμάστε πόσο μας άρεσαν όταν ήμασταν μικρές? Ήταν καλύτερα εκείνα τα χρόνια. Οι γάμοι κράταγαν 10 μέρες. Και ο κόσμος δεν ήξερε από καθογνωσιές. Σήμερα όλα τα είναι πιο κομψά. Οι κοπέλες φοράνε άσπρα νηφικά όπως στις μεγάλες πόλεις. Και ο κόσμος πίνει κρασί εμφιαλωμένο. Κι όμως, όλοι τρέμουν, μην πούνε τίποτα για μας και ακουστεί το όνομά μας. Ένας Θεός ξέρει τι γινότανε και τότε. Σου λύθηκε το κορδόνι. Και Θα το πατήσεις και θα τσακιστείς. καλύτερα. Μια λιγότερη εδώ μέσα. Πού είναι η Αδέλα? Α, καλά. Φόρεσε το πράσινο φόρεμά της, εκείνο που της είχα ράψει για τη γιορτή της. Βγήκε στην αυλή και άρχισε να φωνάζει. Κότες μου, κοτούλες μου, κοιτάτε τι όμορφη που είμαι. Τι γέλια με πιάσανε. Αν την έβλεπε η μάνα μας. Καημένη Αδέλα. Είναι η μικρότερη από όλες μας. Και ακόμα κάνει όνειρα. Γιατί δεν θα έδινα να την βλέπω ευτυχισμένη. Τι ώρα πήγε? Κοντεύει 12. Πόσο πολύ? Σε λίγο θα ακούσεις το ρολόι. Τα μάθω. Όχι. Τι? Ελάτε τώρα. Μα για ποιο πράγμα μιλάς? Τα ξέρετε καλύτερα από μένα. Όλη την ώρα έχετε το κεφάλι σας δίπλα-δίπλα, σαν τα προβατάκια. Χωρίς να λέτε κάτι παράεξω. Για τον Πέπε Ρωμάνο σας λέω. Όλο το χωριό του συζητάει. Ο Πέπε Ρωμάνο θα παντρευτεί την Αγκούστιας. Αυτό λένε. Χτες, όλη τη νύχτα, τριγύριζε έξω από το σπίτι. Να δείτε που δεν θα αργήσει να στείλει προξενιά. Μακάρι. Είναι καλό παιδί. Ναι, μακάρι. Η Αγκούστιας είναι και πλούσια. Όχι σε μένα αυτό το μακάρι. Τρελάθηκες, Μαγδαλένα. Αν ήθελε την Αγκούστιας επειδή του άρεσε σαν γυναίκα, τότε κι εγώ θα έλεγα μακάρι. Αλλά τη θέλει μονάχα για τα λεφτά της. Βέβαια, η Αγκούστιας είναι αδελφή μας. Αλλά εδώ που τα λέμε, είναι αρρωστιάρα και γριά. Και η ασχημότερη αυτού του σπιτιού. Γιατί αν τότε που ήταν 20 χρονών έμοιαζε με ξώανο, σκεφτείτε με τι μοιάζει τώρα που κοντεύει τα 40. Μην τα λες αυτά. Η τύχη γελάει καμιά φορά σε αυτούς που την περιμένουν λιγότερο. Άστινε, την αλήθεια λέει. Γιατί να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας? Τώρα που πέθανε ο πατέρας μας, η περιουσία θα μοιραστεί. Η Αγκούστιας όμως θα πάρει όλα τα λεφτά του δικού τους πατέρα. Και θα είναι η μόνη πλούσια εδώ μέσα. Οι γαμπροί θα τρέχουν στη ζηρά να τη γυρεύουνε. Ο Πέπε Ρωμάνο είναι 25 χρονών και το μορφότερο παλικάρι του χωριού. Σωστά θα ήταν να παντρευτεί εσένα, Μέλια, ή την Αδέλα μας που είναι 20 χρονών. Και όχι την ασχημότερη του σπιτιού που μιλάει με την ίδια σαν τον πατέρα του. Μπορεί αυτόν να του αρέσει. Ποτέ μου δεν μπόρεσα να χωνέψω την υποκρισία σου. Ω Θεέ μου, εγώ υποκρισία. Σε καμάρωσαν οι κότες. Μα τι θέλατε να κάνω? Αν σε έβλεπε η μάνα μας, θα σε ξεμάλιαζε. Είχα κάνει τόσα όνειρα για αυτό το φόρεμα. Έλεγα να το βάλω στη γιορτή μου. Που θα πηγαίναμε να φάμε καρπούζια στο περιβόλι με το μαγκανοπήγαντο. Δεν θα φορούσα άλλη ωραιότερο. Μα ναι, είναι πολύ ωραίο. Ναι, και μου πηγαίνει μια χαρά. Είναι το καλύτερο που έχει ράψει η Μαγδαλένα. Και πώς τα πήγες με τις κότ? Με γεμίσανε ψήλους και τώρα μου γαργάλανε τα πόδια. Ξέρεις τι να κάνεις. Να το βάψεις μαύρο. Μπα, εγώ λέω να το χαρίσει την Αγκούστιας. Τώρα που θα παντρευτεί τον Πέπε Ρωμάνο. Τον Πέπε Ρωμάνο? Δεν τα άμαθες. Όχι. Να που το μαθαίνεις. Μα, αυτό δεν μπορεί να γίνει. Με τα λεφτά όλα γίνονται. Ώστε γι' αυτό λοιπόν μετά την κηδεία καθόταν στην πίσω πόρτα και κοιτούσε. Και αυτός ο άντρας μπορεί... Όλα μπορεί να τα κάνει. Τι σκέφτεσαι, Αδέλα? Ότι ο πατέρας μας βρήκε να πεθάνει τη χειρότερη εποχή της ζωής μου. Θα το συνηθίσεις. Όχι, δεν θα συνηθίσω. Δεν μπορώ να μένω άλλο κλεισμένη εδώ μέσα. Δεν θέλω να γίνω σαν και εσάς. Δεν θέλω να μαραζώσω μέσα σε αυτό το σκοτεινό σπίτι. Αύριο θα βάλω το πράσινο μου φόρεμα και θα βγω βόλτα στους δρόμους. Θέλω να φύγω από εδώ. Να φύγω. Θέλω να φύγω. Αδέλα! Η καημένη. Πώς να αντέξει το χαμό του πατέρα της? Σταμάτα! Δεν είσαι χειρότερο από εμάς. Όλες τα ίδια περνάμε. Παραλίγο να σ' άκουγε η πυρέτρια. Ο Πέπε Ρωμάνο κατηφορίζει κατά εδώ. Πάμε να δούμε. Εσύ δεν θα πας? Και γιατί να πάω? Καλά λες. Μιας και τον θα στρίψεις στη γωνία, τον βλέπεις καλύτερα από το παράθυρο της καμαράς σου.
μένα κληρονομικά. Πολλά λεφτά της πέφτουνε της Αγκούστιας. Ναι. Ενώ στις άλλες, ψίχουλα. Μου το έχεις πει 3 φορές και κουβέντα δεν έβγαλα. Αλλά εσύ το χαβάστος. Στις άλλες τίποτα, μικροπράγματα. Δεν θέλω να μου το ξαναπείς, ακούς. Αγκούστιας. Τι θέλεις. Δεν τρέπεσαι να βάζεις πούδρες στο πρόσωπό σου. Δεν έπρεπε ούτε τα μούτρα σου να πλύνεις τη μέρα που θάψαμε τον πατέρα σου. Δεν ήταν πατέρας μου. Ο δικός μου πατέρας έχει πεθάνει από καιρό. Το ξέχασες. Έχω πολλά χρωστά σε αυτόν παρά στο δικό σου πατέρα. Αυτό ας το δούμε πρώτα. Δεν έχεις τάλα τρόπης πάνω σου. Άσε με να φύγω, μητέρα. Θα πίσω να φύγεις, Μα πρώτα σου βγάλω αυτά τα νεύρα που έχεις στη μούρη σου. Ξεδιάτροπη, σοβατισμένη μαϊμού. Σαν τις βροχωμένες τις θιάδες σου. Τώρα πήγαινε όπου θέλεις. Μπερνάντα, έλα στα σιγκαλά σου. Μπορεί η μάνα μου να τρελάθηκε, αλλά εγώ τα έχω ακόμα 400. Τι τρέχει, ξέρω καλά τι κάνω. Τίποτα δεν έγινε. Αν μαλώνετε και την κληρονομιά, κράτα τα όλα να τελειώνουμε. Εσύ πάψε να μην ανοίξω το στόμα μου. Σκάσπας, δεν θα κάνετε ό,τι θέλετε εσείς εδώ μέσα. Εδώ μέσα θα γίνεται ό,τι λέω εγώ. Βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Μπερνάντα! Πού είναι η μαντήλα μου? Καμία σας δεν θα πάρει τίποτα δικό μου. Ούτε το δαχτυλίδι μου, ούτε το μαύρο με το αξιτό μου φουστάνι. Γιατί καμιά σας δεν θα παντρευτεί. Ούτε εσύ, ούτε εσύ, ούτε εσύ, ούτε εσύ, ούτε εσύ. Μπερνάντα, δώσε μου το μαργαριταρένιο μου κολλιέ. Γιατί την άφησες να μπει εδώ μέσα. Μου ξέφυγε τα χέρια, τη στράσκασα. Γιατί θέλω να παντρευτώ. Γιατί θέλω να παντρευτώ ένα παλικάρι όμορφο και δυνατό από το χωριό που είναι δίπλα στη θάλασσα. Οι δικοί μας άντρες οι Στεριανοί τις παρατάνε τις γυναίκες τους. Πάψε. Πάψε, μάνα. Όχι, όχι, δεν θα πάψω. Δεν θέλω να βλέπω τούτες τις γεροντοκόρες να λιώνουν εδώ μέσα, δίχως άντρα και η καρδιά τους να καίγεται και να γίνεται στάχτη. Μπερνάντα, θέλω να πάω πίσω στο χωριό μου. Στο χωριό μου που γεννήθηκα. Θέλω να βρω ένα όμορφο παλικάρι κάτω στην ακροφαλασσιά. Κλείδωσέ τη μέσα. Άσε με να φύγω. Άσε με να φύγω, Μπερνάντα. Χάστε την όλους μαζί. Μπερνάντα, θέλω να βρω ένα όμορφο παλικάρι. Μπερνάντα, άσε με να φύγω. Έκοψα και το τρίτο σεντόνι. Η σειρά της Αμέλεια να το ράψει. Αγκούστια, να κεντήσω και το όνομα του Πέπε. Όχι. Αδέλα, δεν θα έρθει. Θα ξάπλωσε πάλι. Κάτι έχει αυτό το κορίτσι. Την βλέπω ανήσυχη και τρομαγμένη. Και καμιά φορά πετάγεται, λες και χώθηκε σαν μια μύτη στα στήθη της. Όλες το ίδιο είμαστε. Όλες εκτός από την Αγκούστια. Εγώ είμαι μια χαρά. Και όποιανού δεν του αρέσει, να σκάσει. Εδώ που τα λέμε, μας ξεπερνάς όλες. Σε τρόπους και σε ομορφιά. Δοξάζω το Θεό που σε λίγο θα φύγω από αυτή την κόλαση. Άσε πρώτα να φύγει. Δεν σταματάτε πια. Η ζήλια σας έφαγε. Το χρυσάφι στο πουκί μετράει πιο πολύ από τα ωραία μάτια. Πες ό,τι θέλεις. Καρφί, δεν μου καίγεται. Πόνθια, δεν ανοίγεις την πόρτα με τη δροσιά. Σκάσαμε εδώ μέσα. Απόψε δεν έκλεισα μάτια από τη ζέστη. Κι εγώ το ίδιο. Εγώ σηκώθηκα για να δροσιστώ λιγάκι. Στον ουρανό ήταν ένα μαύρο σύννεφο. Πέσανε και μερικές σταγόνες. Κι εγώ σηκώθηκα. Περασμένα μεσάνυχτα και η γη έβγαζε φωτιά. Οι Αγκούστιες και ο Πέπε ήταν ακόμη στο παραθύρι και κουβεντιάζανε. Τόσο αργά. Μα τι ώρα έφυγε. Αφού τον είδες, τι ρωτάς. Γύρω στη 1:30. Μπα, και εσύ που το ξέρεις. Τον άκουσα που έδειξε. Κι ύστερα
Έφτασε στα αυτιά μου το ποδοβολητό του αλόγου του. Μα εγώ τον άκουσα να φεύγει κατά τις 4. Δεν θα ήταν αυτός. Α, όχι, είμαι σίγουρη. Και εμένα έτσι μου φάνηκε. Περίεργο. Λοιπόν, Αγκούστιας, για λέγε μας, τι σου είπε την πρώτη φορά που ήρθε στο παράθυρό σου. Τι να μου πει, τα συνηθισμένα. Εγώ δεν τα καταλαβαίνω αυτά. Δύο άνθρωποι που δεν γνωρίζονται βλέπονται τη μία μέρα σε ένα παράθυρο και την επόμενη μέρα βρίσκονται αραβωνιασμένοι. Εμένα πάντως δεν μου φαίνεται παράξενο. Εγώ τρομάζω και να το σκέφτομαι. Μα γιατί, όταν ένας άντρας πλησιάζει στο παράθυρο μιας κοπέλας, ξέρει ήδη πως η απάντηση της κοπέλας θα είναι ναι. Και πώς το ξέρει, τα όλα μαθαίνονται στα μικρά μέρη. Ναι, αλλά και εκείνος δεν σου είπε τι θέλει. Και βέβαια μου είπε. Και τι σου είπε? Να, ξέρεις γιατί ήρθα, μου είπε. Θέλω μια γυναίκα καλή και φρόνιμη και σκέφτηκα πως εσύ μου ταιριάζεις, αν με θέλεις για άντρα σου. Εγώ θα ντρεπόμουν. Κι εγώ τρεπόμουν. Όλα αυτά δεν θες, πρέπει να τα περάσεις. Και δεν σου είπε τίποτα άλλο. Πώς, όλη την ώρα εκείνος μιλούσε. Και εσύ? Εγώ δεν έβγαλα λέξη. Μου είχε πιαστεί ανάσα. Ήταν πρώτη φορά που βρισκόμουν νύχτα μονάχη με έναν άντρα. Και με τι άντρα να λες. Δεν είναι κι άσχημος. Αυτά γίνονται στους ανθρώπους της δικής σας σειράς, που ξέρουν να μιλάνε, να λένε ωραία λόγια, να κουνάνε τα χέρια τους. Εμένα, την πρώτη φορά που ο άντρας μου, ο Ευαρίστο Κολλή, ήρθε στο παράθυρό μου, Τι έγινε? ήτανε πολύ σκοτεινά. Τον είδα να έρχεται από μακριά. Και άμα έφτασε κοντά, καλησπέρα, του λέω. Και λοιπόν, ύστερα? Ύστερα, δεν βγάλαμε λέξη πάνω από μισή ώρα. Ο υδρότας έτρεχε ποτάμι σ' όλο μου το κορμί. Τότε, ο Ευαρίστο ζήγωσε ακόμα πιο κοντά. Πιάστηκε από τα κάγκελα του παραθυριού, σαν να ήθελε να περάσει ανάμεσα. Και μου είπε με φωνή βραχνή, «Έλα να σε πιάσω!» Α, φάνηκε πως ερχόταν η μάνα. Μαύρη μας η ώρα που άκουγε να λέμε τέτοια. Θα μας ακούσει. Λοιπόν, όταν παντρευτήκαμε, ήταν πολύ καλός μαζί μου. Αντί όμως όταν αφήνω να τρέχει από εδώ και από εκεί, τον έμαθα να μαζεύεται νωρίς στο σπίτι. Τον έβαζα να ασχολείται με τα πουλιά. Ζευγάρανε καρτερίνες. Ως τη μέρα που πέθανε. Εσείς, που είστε ακόμα ανήπαντρες, ένα πράγμα να ξέρετε. Ο άντρας, 15 μέρες μετά το γάμο, παρατάει το κρεβάτι και το τραπέζι. Και ύστερα, το τραπέζι για την ταβέρνα. Όποια δεν το βάλει αυτό καλά στο μυαλό της, θα κάτσει σε μια γωνιά και θα λιώσει από το κλάμα. Εσύ το χώνεψες καλά αυτό. Μωρέ, εγώ του πήρα από την αρχή τον αέρα. Του έβαλα από την αρχή χαλινάρι. Είναι αλήθεια ότι κάπου τον έδερνες. Και τον χάρανα και μια φορά παραλίγο να του βγάλω και το μάτι. Έτσι θα έπρεπε να είναι όλες οι γυναίκες. Σε αυτό μοιάζω με τη μάνα σας. Να με, ευχαρίστω. Δεν θυμάμαι τι μου είπε. Αρπάζω το γουδοχέρι και το κάνω τις καρδερίνες ηλιό μου. Αδέλα, τι κάνεις. Έλα παιδί μου να γελάσεις. Αδέλα! Πάω να δω. Αυτή η μικρή δεν είναι καλά. Πώς να είναι καλά. Δεν κοιμάται καθόλου τη νύχτα. Γιατί τι κάνει? Και πού να ξέρω εγώ τι κάνει. Άμα δεν ξέρεις εσύ, ποιος θα ξέρει. Ένας τείχος σας χωρίζει τη νύχτα. Από τη ζήλια της δεν κοιμάται. Α, όχι κι έτσι. Τα παραλές. Δεν έχεις δει πως λάβουν τα μάτια της. Σαν να είναι τρελή. Μη μιλάς για τρελούς εδώ μέσα. Είναι το μόνο μέρος που δεν πρέπει να ακούγεται τέτοια λέξη. Να που λέγατε πως κοιμότανε. Μου πονάει όλο μου το κορμί. Γιατί δεν κοιμήθηκες καλά τη νύχτα. Κοιμήθηκα πολύ καλά. Τότε, Οχου, παράτα με ησυχή. τι σε νοιάζει αν κοιμήθηκα ή δεν κοιμήθηκα. Το κορμί μου το κάνω ό,τι θέλω εγώ. Μωρέ, από ενδιαφέρον ρώτησα. Ενδιαφέρον είναι αυτό η ανάκριση. Καλά καθόσασταν και ράβατε. Γιατί σταματήσατε. Τι θέλετε και τρογόσαστε μαζί μου. Αχ, Θεέ μου,
Γινότανε να είμαι αόρατη. Να μπορώ να τριγυρνάω εδώ μέσα χωρίς να με βλέπετε. Χωρίς να με ρωτάτε που βρίσκομαι και τι κάνω. Όλο μαζί μου ασχολείστε πια. Σας θέλει, Μπερνάρντα. Ήρθε ο άνθρωπος με τις δαντέλες. Τι με κοιτάς έτσι? Θες τα μάτια μου, που είναι ομορφότερα? Θες την πλάτη μου, που δεν έχει καμπούρα όπως η δική σου? Σου δίνω ό,τι θέλεις. Μόνο να γυρνάς αλλού το κεφάλι σου, όταν περνάω από μπροστά σου. Πώς της μιλάς έτσι? Αδερφή σου είναι. Και αυτή σ' αγαπάει περισσότερο από όλες. Δεν αντέχω πια. Όπου και αν σταθώ, ξεφυτρώνει μπροστά μου. Κάθε τόσο μπαίνει στο δωμάτιό μου, να δει αν κοιμάμαι. Κι όλα μου πετάει κουβέντες. Κρίμα τέτοιο πρόσωπο. Κρίμα τέτοιο κορμί να μην το χαίρεται κανείς. Τι τη νοιάζει εκείνη? Το κορμί μου θα το χαρεί όποιος θέλω εγώ. Σαν να λέμε ο Πεπερομάνο. Τι είπες? Αυτό που είπα, Δέλα. Πάψε. Νομίζεις δεν το έχω καταλάβει? Μη φωνάζεις. Και εσύ να το βγάλεις από το μυαλό σου. Διώχτω όσο πιο γρήγορα μπορείς. Και τι ξέρεις εσύ? Εγώ βλέπω και μέσα από τους τοίχους. Η για στραβή με πέρασες. Πού πας τις νύχτες όταν σηκώνεσαι? Δεν στραβωνόσουνα καλύτερα. Θεέ μου. Παντού έχω μάτια μα θέλω να δω άσχημα πράγματα. Και στο κεφάλι και στα χέρια. Ποιος ξέρει τι έβαλες με το μυαλό σου? Την δεύτερη νύχτα που ήρθε να μιλήσει ο Πέπερ με την Αγκούστιας, ήθελες και στεκόσουν μισόγυμνη με κλειστό το φως και με ανοιχτό το παράθυρο. Λες ψέματα. Μη γίνεσαι μωρό παιδί. Κι άσε ήσυχη την αδερφή σου. Κι αν ο Πέπερ ο Μάνος σου αρέσει, τότε κάνει υπομονή. Και ποιος σου είπε ότι δεν μπορείς να τον παντρευτείς? Η Αγκούστιας είναι αρρωστιάρα. Στην πρώτη γέννα δεν θα αντέξει. Έχει στενή λεκάνη. Είναι μεγάλη σε ηλικία. Άκου εμένα που ξέρω, δεν θα αντέξει και πολύ. Θα πεθάνει. Και τότε ο Πεπερομάνο θα κάνει ό,τι κάνουν όλοι οι άντρες άμα χειρέψουν. Θα παντρευτεί την πιο καλή και την πιο νέα του τόπου. Και αυτή είσαι εσύ. Ζήσε με αυτή την ελπίδα και ξέχνα τον τώρα. Γιατί πας ενάντια στο θέλημα του Θεού. Πάψε, πάψε, πάψε! Όχι, δεν θα πάψω! Να κοιτάς τη δουλειά σου, κουτσομπόλα, προδότρα! Εγώ έχω τα μάτια μου ορθάνυχτα, γιατί δεν θέλω να περνάνε από την πόρτα του σπιτιού μας και να μας φτύνουν. Μη μου πεις ότι σε έπιασε ξαφνικά η αγάπη για την αδερφή μου. Ούτε για την αδερφή σου, ούτε για σένα, ούτε για καμιά σας. Αλλά θέλω να ζω σε σπίτι τίμιο. Τώρα στα γεράματα δεν θέλω να λερώσω το όνομά μου. Κράτα τις συμβουλές σου για τον εαυτό σου. Είναι αργά τώρα πια. Όχι μόνο εσένα, η Σεντούλα, αλλά και την ίδια μου τη μάνα δεν πρόκειται να λογαριάσω για να σβήσω αυτή τη φωτιά που με καίει σε όλο μου το κορμί. Τι μπορείς να πεις για μένα? Ότι κλειδώνομαι στο δωμάτιό μου και δεν ανοίγω σε κανέναν? Ότι δεν κοιμάμαι? Είναι πιο ήσυχη από σένα. Καταλαβαίνεις. Πας να φτιάξεις το λαθό με τα χέρια. Πια. Εσύ, μη με κεντρίζεις, Αδέλα. Μη μ' ανάβεις τα αίματα. Αν θυμώσω, θα ανάψω φωτιές και θα κάνω τις καμπένες του χωριού να χτυπάνε σαν τρελές. Μωρέ, κάνε και στάχτη αυτό το σπίτι, κάνε ό,τι θέλεις. Κανείς δεν μπορεί να με σταματήσει. Εκείνο που είναι να γίνει, θα γίνει. Μα τόσο πολύ τον θέλεις? Ναι. Τόσο πολύ. Τον κοιτάω στα μάτια και νιώθω να πίνω το αίμα του. Στάλα, στάλα. Πάψε, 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 δεν μπορώ να σ' ακούω. Θες, δεν θες, θα μ' ακούσεις. Παλιότερα σε φοβόμουνα. Αλλά τώρα ξέρω ότι είμαι πιο δυνατή από σένα. Μα τι λέτε τόση ώρα εσείς? Τσακωνόσαστε. Άκου εκεί. Θέλει με αυτή τη ζέστη να με στείλει στο μαγαζί να της πάρω κι εγώ δεν ξέρω τι. Α, μου αγόρασες το άρωμα που σου ζήτησα. Ναι, το καλύτερο. Και την πούδρα. Τα άφησα στο τραπέζι δίπλα από το κρεβάτι σου. Και μην τολμήσεις και βγάλεις τη μουτιά. Αυτό θα το δούμε. Είδες τις αδέλφες? Αυτές που πήρε Αγκούστιας για τα νηφιάτικα σεντόνια της είναι πολύ όμορφες. Και αυτές τι νος είναι? Δικές μου. Τις θέλω για ένα νυχτικό. Χαρά σε αυτό που θα το βλέπει. Θα το βλέπω μονάχα εγώ. Δεν έχω ανάγκη να δείχνω τα νυχτικά μου σε άλλους. Καμιά δεν πρέπει να δείχνει τα νυχτικά της σε άλλους. Δεν ξέρεις καμιά φορά. Αλλά εμένα μου αρέσουν τα όμορφα νυχτικά.
Αν ήμουν πλούσια, θα έραβα μόνο μεταξωτά. Από τα λίγα πράγματα που ακόμη ζηλεύω. Αυτές οι ναδέλες είναι για μουρωδίστικα σκουφάκια, για ρουχαλάκια βαφτιστικά. Εγώ βλέπετε δεν είχα την τύχη να μεγαλώσω τα παιδιά μου με τέτοια πράγματα. Να δούμε αν η Αγκούστια θα τα βάλει στα δικά της. Τώρα που θα αρχίσει τις γένες, δεν θα προλαβαίνετε να ράβετε. Αυτό μας έλειπε. Εγώ δεν βάζω πελωνιά. Ούτε εγώ. Σιγά μη φροντίζω τα ξένα μωρά. Αλλά και τα δικά σου να έχεις θέμα τύχης. Δεν βλέπεις τις απέναντι που τραβάνε με αυτά τα 4 σκοτούριμα. Από εσάς μια φορά καλύτερα είναι αυτές. Έχει γεμίσει το σπίτι τους με παιδικά χαμόγελα και φωνές. Τότε να πας εκεί να δουλέψεις. Πού τέτοια τύχη. Εμένα βλέπεις η μοίρα μου, με έριξε σε τούτο το μοναστήρι. Γυρίζουν οι άντρες από τα χωράφια. 3 η ώρα. Πω, με τέτοιο λιοπύρι. Αχ, μακάρι να μπορούσαμε κι εμείς να βγούμε στον κάμπο. Καθένας με την τάξη του και τη σειρά του. Ακριβώς όπως τα λες. Αχ, είναι όμορφα στον κάμπο τέτοιον καιρό. Χθες τα ξημερώματα ήρθαν οι θεριστάδες. Κάμια 40 παλικάρια. Από πού ήρθανε φέτος? Από πολύ μακριά. Πίσω από τα βουνά. Ξέμοιαστοι άνθρωποι κυλιοκαμένοι. Σαν καψαλισμένα δέντρα. Τρέχουνε, φωνάζουνε, πετροβολούνται. Μια χαρά να τους βλέπεις. Χθες το βράδυ ήρθε και μια γυναίκα στο χωριό, στολισμένη στα Σίμη και στο Χρυσαφικό. Και εκεί που χόρευε με μια φυσαρμόνικα, 15 από εκείνα τα παλικάρια την παζαρεύανε για το ποιος θα την πάρει το βράδυ στο δάσος. Εγώ τους έβλεπα από μακριά. Και τελικά την πήρε ένα όμορφο παλικάρι, με πράσινα μάτια και σφιχτοδεμένο κορμί, σαν δεμάτη στάχια. Μα γίνονται τέτοια πράγματα, είσαι σίγουρη? Πριν χρόνια είχε ξαναέρθει στο χωριό μια τέτοια γυναίκα. Και εγώ ίδια έδωσα λεφτά στο μεγάλο μου γιο για να πάει μαζί της. Οι άντρες τα χρειάζονται κάτι τέτοια. Βέβαια. Στους άντρες όλα συμφορούνται. Μεγάλη κατάρα να γεννηθείς γυναίκα. Ούτε τα μάτια μας δεν ορίζουμε. Να ακούσουμε το τραγούδι. Πάνε να θερήσουν. Που λογαριάζουν την κάψα του ήλιου. Στη λάβρα και στο λιοπύρι δουλεύουνε. Αχ, μακάρι να μπορούσα να βγω κι εγώ στον κάμπο. Έτσι να ξεσκάσω και να ξεχαστώ λιγάκι. Και τι έχεις εσύ να ξεχάσεις? Καθένας με τα δικά του. Με τα δικά του. Σωστά. Σοπάστε να ακούσουμε. Τι όμορφο τραγούδι. Περνάνε γρήγορα τα χρόνια. Και στάχτη γίνονται τα νιάτα. Στρίβουν από τον άλλο δρόμο. Ελάτε, πάμε να τους δούμε από το δωμάτιό μου. Ναι, αλλά μην το ανοίξετε και πολύ, γιατί δεν το έχουν σε τίποτα. Να δώσουν μία και να πούνε μέσα. Μαρτύριο, τι έχεις? Με πειράζει φαίνεται η ζέστη. Η ζέστη φταίει, κάτι άλλο. Δεν βλέπω την ώρα να έρθει ο Νοέμβρης, με τις βροχές και την καταχνιά. Δεν θα περάσει πια αυτό το ατέλειωτο καλοκαίρι. Θα περάσει. Και πάλι θα ξανάρθει. Σωστά. Τι ώρα κοιμήθηκες χθες τη νύχτα? Δεν ξέρω. Μόλις πέφτω με παίρνει ο ύπνος. Γιατί? Όχι τίποτα. Σαν να μου φάνηκε ότι άκουσα κουβέντες χθες βράδυ στην αυλή. Αλήθεια? Ναι, ήταν πολύ αργά. Και δεν φοβήθηκες? Όχι. Έχω ξανακούσει να κουβεντιάζουν στην αυλή. Πρέπει να προσέχουμε. Μήπως ήταν οι εργάτες μας? Οι εργάτες έρχονται αφού ξημερώσει. Ποτέ πριν από τις 6. Θα τους ξέφυγε κανένα πουλάρι και θα μπήκε στην αυλή. Ναι, αυτό είναι. Κανένα πουλάρι θα μπήκε στην αυλή. Πρέπει να τους το πούμε. Όχι, μην πεις τίποτα. Μπορεί και να παράκουσα. Μπορεί. Αμέλεια. Τι? Τίποτα. Γιατί με φώναξες? Δεν ξέρω, έτσι. Χωρίς να το καταλάβω. Πήγαινε να ξαπλώσεις. Πού είναι η φωτογραφία του Πέπε που είχα κάτω από το μαξιλάρι μου? Ποια μου την πήρε? Καμία δεν την πήρε. Σιγά, ασημένια εικόνισμα ήτανε. Πού είναι η φωτογραφία σας, λέω? Ποια φωτογραφία? Η φωτογραφία του Πέπε. Κάποιο από εσάς μου την έκλεψε. Ντροπή σου και που το λες. Ήταν στο δωμάτιό μου και τώρα δεν είναι. Μπορεί να το σκασε τα μεσάνυχτα και να κατέβηκε στην αυλή. Του Πέπε του αρέσει να κάνει βόλτες με το φεγγάρι. Μην παίζετε μαζί μου, γιατί όταν έρθει θα του το πω. Μην κάνεις έτσι, θα βρεθεί. Θέλω να μάθω ποια μου την πήρε. Κάποια.
Εγώ δεν ξέρω τίποτα. Εσύ ποτέ σου δεν ξέρεις τίποτα. Σκασμός! Τι ξεφωνητά είναι αυτά μέσα στο σπίτι μου, στην κάψα του μεσημεριού. Σηκώσατε τις γειτόνισσες στο ποδάρι και έχουν κολλήσει τα αυτιά τους στα παράθυρα για να ακούσουν τις φωνές σας. Που πήρε τη φωτογραφία του ραβωνιαστικού μου. Ποιος? Αυτές εδώ. Ποια πήρε τη φωτογραφία? Δεν μιλάτε. Ψάξτε τα δωμάτια τους, τα κρεβάτια τους. Εγώ φταίω που δεν σας έσφιξα τα λουλιά όταν έπρεπε. Μα θα σας δείξω από εδώ και πέρα. Είσαι σίγουρη? Ναι, Έψαξες καλά? ναι, μητέρα. Τώρα στα γεράματα να με ποτίσετε το πικρότερο ποτήρι που μπορεί να παστάξει μια μάνα. Δεν την βρήκες? Εδώ είμαι. Πού ήταν? Ήταν Μη φοβάσαι. στο κρεβάτι της Μαρτύριο, κάτω από τα σεντόνια. Λέει αλήθεια. Αλήθεια λέει. Κακό τέλος θα έχεις εσύ. Βρώμα! Ελεηνή! Μη με χτυπάς, μάνα! Κράτα μας σου χρειάζεται παλιοθήλικο! Κάτω τα χέρια σου! Ακούς τι λέω, φύγε! Πρόσεξε πως μιλάς στη μάνα σου! Άστη να σε παρακαλώ! Ανέστη του, ένα δάκρυ δεν βγήκε από το μάτι σου! Δεν θα σου κάνω τη χάρη να κλάψω μπροστά σου! Γιατί πήρες τη φωτογραφία? Δεν μπορώ να κάνω ένα αστείο στην αδερφή μου! Τι άλλο να την ήθελα, Λες ψέματα! Εσένα ποτέ δεν σ' αρέσανε τα αστεία. Κάτι άλλο σου ταράζει την καρδιά. Πες το μας, μην κρύβεσαι. Εσύ σκάσε! Γιατί θα ανοίξω το στόμα μου και τι θα κοκκινήσουν από ντροπή εδώ μέσα. Από τέτοια βρωμόγλωσσα όλα να το περιμένει κανείς. Αζέλα! Τρελαθήκατε! Μας ντροπιάζετε όλες με αυτά που κάνετε. Άλλες κάνουν χειρότερα. Που να πέσουν γυμνές στο ποτάμι και να τις πάρει το ρέμα. Σε καταλαβαίνεις τι λες! Τι φταίω εγώ, αν ο Πεπερομάνο με διάλεξε! Για τα λεφτά σου! Άννα! Για τα χωράφια και για τα μπέλια σου! Σκασμός, είπα! Έβλεπα την καταιγίδα να έρχεται, μα δεν πίστευα ότι θα ξεσπάσει τόσο γρήγορα. Μου γεμίσατε την καρδιά φαρμάκι. Έλιασας όμως και ακόμα δεν γέρασα. Μέσα σε αυτό το σπίτι που μου χτίσε ο πατέρας μου, θα σας δέσω με αλυσίδες. Και θα κλειστώ κι εγώ μαζί σας. Και ούτε τα χωράφια του δρόμου να μην μάθουν τις ντροπές μας. Μπρος! Έξω από εδώ! Να μην σας βλέπω μπροστά μου! Θα σου τις κάνω εγώ να μην ξανασηκώσουνε κεφάλι. Μπερνάρντ, το χρέος σου. Μπορώ να μιλήσω? Μίλα. Λυπάμαι που τα άκουσες όλα. Μια ξένη δεν πρέπει να ανακατώνεται σε μια οικογένεια. Ό,τι είδα. Καλύτερα να σκέφτεσαι τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Η Αγκούστιας πρέπει να παντρευτεί το γρηγορότερο. Ναι, σωστά. Πρέπει να φύγει από εδώ μέσα. Όχι αυτή. Αυτός πρέπει να φύγει. Ναι, αυτός πρέπει να φύγει. Σωστά το σκέφτεσαι. Δεν σκέφτομαι. Μερικά πράγματα ούτε μπορώ ούτε θέλω να τα σκεφτώ. Αποφασίζω μόνο. Κατάλαβες? Πιστεύεις ότι ο Πεπερομάνο θέλει να φύγει? Τι θες να πεις? Ένα, άμα παντρευτεί την Αγκούστιας. Συνέχισε. Σε ξέρω καλά. Ακόνησες το μαχαίρι σου και είσαι έτοιμη να τον πήξεις στην καρδιά μου. Κακό είναι κανείς να θέλει να ανοίξει τα μάτια του άλλου. Μπα, και τι έχεις να πεις? Για μίλα να σ' ακούσουμε. Εγώ δεν έχω λόγο να κατηγορώ κανένα. Αλλά ένα πράγμα θα σου πω. Άνοιξε τα μάτια σου και θα δεις. Να δω τι. Σ' όλη σου τη ζωή στάθηκες έξυπνη, Μπερνάρντα. Ήξερες να ξεχωρίζεις τους ανθρώπους από 100 μίλια μακριά. Πολλές φορές ακόμα πίστεψα ότι μπορείς να μπεις και στο μυαλό τους. Μα τα παιδιά είναι παιδιά. Και σε τυφλώνει η αγάπη σου. Μιλάς για το μαρτύριο? Ναι, βέβαια, για τη Μαρτύριο. Γιατί πήρε λες τη φωτογραφία? Είπε ότι το έκανε για αστείο. Τι άλλο μπορεί να ήθελε? Το πιστεύεις αυτό που λες? Θα πει το πιστεύω. Έτσι είναι. Ναι, γιατί είναι κόρη σου. Αν ήταν όμως η κόρη της γειτόνισσας, τι θα έλεγες τότε? Άρχισες να μου καρφώνεις κιόλας το μαχαίρι. Όχι, Μπερνάρντα. Εδώ μέσα γίνονται φοβερά πράγματα. Δεν ήθελα να ρίξω το φταίξιμο σε σένα, αλλά έπρεπε να έχεις αφήσει τις κόρες σου πιο ελεύθερες. Η Μαρτύριο είναι ερωτευμένη και εσύ λέγε ό,τι θέλεις. Γιατί δεν την άφησες να παντρευτεί με τον Ενρίκιο Ουμάνας? Γιατί την ημέρα που ήταν να έρθει στο παραθύρι της, του παρήγγειλες να μην έρθει? Και τώρα το ίδιο θα έκανα. Όσο είμαι ζωντανή, το αίμα μου δεν θα σμίξει ποτέ με το αίμα των Ουμάνας. Ξεχνάς ότι ο πατέρας του δούλευε εδώ και εκεί για ένα ξεροκόμματο. Έτσι να σκέφτεσαι και καλά θα πας. Εμένα έτσι μου ταιριάζει να σκέφτομαι. Εσύ δεν μπορείς να σκεφτείς έτσι. Γιατί ξέρεις πολύ καλά από που κρατάει η γενιά σου. Δεν χρειάζεται να μου το θυμίσεις. Είμαι γριά τώρα. Με μάτσεψες τότε στο σπίτι σου και αυτό ποτέ μου δεν το ξεχνώ. Δεν φαίνεται να το θυμάσαι κιόλας. Δεν ξέρω. Μπορεί να έχεις και δίκιο.
Μπορεί η Μαρτύριο να την έχει ξεχάσει. Και αν δεν το ξεχάσει, κακό του κεφαλιού της. Αυτά είναι τα φοβερά πράγματα που μου λες ότι γίνονται εδώ μέσα. Ένιωσε. Και εδώ μέσα δεν γίνεται τίποτα. Και αν γίνει όμως κάτι κάποια στιγμή, να είσαι σίγουρη πως δεν θα βγει παρά έξω από τους τοίχους αυτού του σπιτιού. Α, μην το λες αυτό. Υπάρχουν άνθρωποι στο χωριό που διαβάζουν όχι μόνο αυτά που κάνουμε, αλλά και αυτά που σκεφτόμαστε. Εσύ πολύ θα ήθελες να δεις εμένα και τις κόρες μου να παίρνουμε τον δρόμο για κανένα από αυτά τα παλιόσπιτα. Κανείς δεν ξέρει που μπορεί να καταλήξει. Εγώ ξέρω, Ένιος. Και για μένα και για τις κόρες μου. Τα παλιόσπιτα που λες ήταν για κάτι άλλες. Που τις ξέρεις καλύτερα από μένα. Μπερνάτα, μην κλείσεις τη μάνα μου μέσα στον τάφο της. Και εσύ να μετράς τα λόγια σου όταν μου μιλάς. Εγώ φταίω που ανακατεύομαι σε ξένες δουλειές. Αυτό λέω κι εγώ. Να δουλεύεις και να σωπαίνεις. Έτσι κάνουν όσοι έχουν ανάγκη από ένα κομμάτι ψωμί. Μα και να θέλω να σοπάσω, δεν μπορώ. Εσένα θα σου φαίνεται πιο σωστό να παντρευτεί ο Πέπε τη Μαρτύριο. Ή γιατί όχι την Αδέλα. Όχι, δεν μου φαίνεται πιο σωστό. Ναι. Αλλά ούτε εγώ, ούτε εσύ, ούτε ο αέρας που αναπνέουμε θα πει ότι ο Πέπε ταιριάζει με την Αυγούστιας. Άσχημα τα πράγματα. Πάλι τα ίδια. Από εδώ τα πας, από εκεί τα πας. Πάρθηκες να με τρελάνεις. Στάματα λοιπόν, μη μ' ανέβει το αίμα στο κεφάλι και σε χδάρω ζωντανή. Δεν θα χάνει και ο κόσμος τίποτα. Δόξα τω Θεώ, τα κορίτσια μου με σέβονται. Και ποτέ δεν θα πήγαιναν κόντρα στη θέλησή μου. Κάνε πως τους ξεσφίγγεις τα λουριά και θα τις δεις να σε ανεβαίνουν στα κεραμίδια. Και εγώ τι τα έχω τα χέρια μου. Θα τις κατέβαζα με τις πέτρες. Α, γι' αυτό είμαι σίγουρη. Ποτέ σου δεν τα έβαλες κάτω. Ας δοκιμάσουμε και θα δεις. Πώς είναι ο κόσμος, αλήθεια. Για σκέψου την Αυγούστια στην ηλικία της. Τέτοια τρέλα πια για τον αραβωνιαστικό της. Αλλά και εκείνος φαίνεται για καλά τσιμπημένος μαζί της. Χθες τα ξημερώματα μου είπε ο μεγάλος μου γιος που έβγαζε τα βόδια στον δρόμο ότι τον είδε και αυτόν και αυτή να κουβεντιάζουν ακόμα στο Παναθήρι. Στις 4 το ξημέρωμα. Αυτά είναι ψέματα. Έτσι μου είπανε. Μίλα, τι έχεις να πεις? Ο Πέπε, εδώ και μια εβδομάδα, ποτέ δεν έφυγε αργότερα από τη μία. Ο Θεός να με κάψει αν λέω ψέματα. Κι εγώ. Τον είδα να φεύγει κατά τις 4. Τον είδες με τα μάτια σου? Φοβήθηκα να μην με δούνε και δεν έσκυψα έξω. Για το παράθυρο του δρόμου δεν λέτε. Εγώ λέω για το παράθυρο της καμαράς μου. Α, τότε αλλάζει. Δεν μου λέτε, τι γίνεται εδώ μέσα? Πρόσεξε καλύτερα και θα μάθεις. Όπως και να έχει, ο Πέπε στις 4 τα ξημερώματα βρισκόταν σε ένα από τα παράθυρα του σπιτιού σου. Είσαι σίγουρη? Ποιος μπορεί να είναι σίγουρος σε αυτή τη ζωή? Μα να μην ακούς τι σου λένε όσοι θέλουν το κακό μας. Ένιωσου και θα τη βρω από την άκρη. Και αν είναι μερικοί στο χωριό που γυρίζουν και λένε ντροπές για το σπίτι, τον καιρό τους χάνουν. Κουβέντα δεν θέλω γι' αυτό. Γυρεύουν φαίνεται το κακό μου και βαλθήκανε να μου πετάνε λάσπη στα μούτρα. Α, εμένα δεν μου αρέσει να λέω ψέματα. Ό,τι άκουσα, τα άκουσα. Δεν μπορεί, κάτι θα υπάρχει. Τίποτα δεν υπάρχει. Έχω τα μάτια μου ανοιχτά από την ώρα που γεννήθηκα. Και ποτέ δεν θα τα κλείσω στο να πεθάνω. Εγώ όμως πρέπει να μάθω. Τίποτα δεν έχεις να μάθεις. Θα ακούς και θα κάνεις ό,τι σου λέω εγώ. Και εσύ μη χώνεις τη μύτη σου σε ξένες υποθέσεις. Από σήμερα βήμα δεν θα γίνεται εδώ μέσα, δεν το ξέρω εγώ. Στον απάνω δρόμο μαζεύτηκε κόσμος και όλοι οι γείτονες βγήκαν στις πόρτες. Άντε να δεις τι έγινε. Πού πάτε ξεμυαλισμένες? Ξεχάσατε το πέθος σας. Μέσα γρήγορα στην αυλή. Έχει χάρη που δεν άνοιξα το στόμα μου. Και εσύ το ίδιο που δεν άνοιξα το δικό μου. Και τι θα έλεγες? Άλλο τι θέλουμε και άλλο τι κάνουμε. Όποια μπορεί, τολμά να κάνει το πρώτο βήμα. Εσύ ήθελες, αλλά δεν μπορούσες. Δεν θα συνεχίσεις για πολύ. Όσο θέλω! Θα σου τα κόψω εγώ τα αγκαλιάσματα. Δεν το ήθελα, Μαρτύριο. Άφησέ με. Μη μου το κάνεις αυτό. Καμιά μας δεν θα τον χαρεί. Εμένα θέλει για γυναίκα του. Για να του κρατάω το σπίτι. Είδα πως αγκάλιαζε. Δεν το ήθελα, Μαρτύριο. Παρασύρθηκα. Σαν να με τραβούσε με χοντρό σκοινί. Δεν θα σε αφήσω να το πάρεις. Καλύτερα να σε δω νεκρή. Μπερνάρντα, Τι έγινε? η κόρη της Λιμπράδη, η ανήπαντρη, έκανε παιδί. Κανείς δεν ξέρει με ποιον. Παιδί? Ναι,
Και για να κρύψει την ντροπή της, το σκότωσε και το παράχωσε κάτι από κάτι πέτρες. Αλλά τα σκυλιά, που είναι μεγαλόψυχα από κάτι άλλους ανθρώπους, το ξέφαψαν και το έσαιραν μέχρι την πόρτα του σπιτιού της. Και τώρα οι χωριανοί θέλουν να τη σκοτώσουν. Την τραβαλογάνε στον δρόμο και οι άνδρες έρχονται από το μονοπάτι και τους ελαιώνες, φωνάζοντας τόσο δυνατά που τραντάζεται ο κάπος. Σωστά. Ας έρθουν όλοι με λιόβεργες και αξίνες να τη σκοτώσουν την παλιοβρώμα. Όχι! Όχι, να μην τη σκοτώσουνε! Να τη σκοτώσουνε! Πάμε κι εμείς έξω! Να πληρώσει όποια γυναίκα χάνει την τιμή της. Όχι! Αφήστε την να φύγει, μην πηγαίνετε κι εσείς έξω! Να πληρώσει για τα κρίματά της! Αποτελειώστε την πριν έρθουν οι χωροφύλακες. Βάλτε τη σκάρβουνα αναμένα εκεί που αμάρτησε. Όχι. Όχι. Σκοτώστε την. Σκοτώστε την. Ας πηγαίνω κι εγώ. Σαν πολύ κάθισα. Κάτσε, Χριστιανή μου. Στη χάση και στη φέξη σε βλέπουμε. Έχω να πάω και στον Εσπερινό. Χτύπησε η τελευταία καμπάνα. Όχι ακόμα. Άντα, σκάτσω λίγο. Τι κάνει ο άντρας σου? Τι να κάνει, τα ίδια. Καιρό έχει να φανεί κατά δόθε. Αν δεν το ξέρεις τον άντρα μου. Από τότε που μάλωσε με τα αδέρφια του και την κληρονομιά, μια φορά δεν βγήκε από την πόρτα της αυλής. Βάζει μια σκάλα και πηδάει από τη μάντρα για να κατέβει στον δρόμο. Έτσι πρέπει να είναι ο σωστός ο άντρας. Την κόρη σου, συγχώρεσαι? Άμπα, ούτε και πρόκειται. Και καλά θα κάνει. Έτσι το λες εσύ. Για ρώτα όμως και εμένα. Η κόρη που παρακούει δεν είναι πια κόρη. Να μη σου τύχει να λες. Δεν με βλέπεις εμένα. Μονάχα σαν πηγαίνω στην εκκλησιά παρηγοριέμαι λιγάκι. Μα και από εκεί πρέπει να σταματήσω. Γιατί άρχισα να μην βλέπω καλά και θα με κοροϊδεύουν τα παιδιά. Τι να κάνεις εσύ? Σε πιάσαν τα γεράματα. Τι είναι αυτό? Το άλογό μας, το Παρπάτο. Τον έχω κλεισμένο μέσα, μα δεν κρατιέται. Και κλωτσάει τους τοίχους. Δέστε το και βγάλτε το στην αυλή. Τον πιάσαν, φαίνεται, οι κάψες. Δεν θα το βάλεις με τη σφορά? Ναι, αύριο το ξημέρωμα. Πάντα βρίσκεις τρόπους να μεγαλώνεις το κοπάδι σου. Να ξέρεις, με τι κόπους και με τι έξοδο. Έχει τα καλύτερα ζωντανά στο χωριό. Κρίμα που έπεσαν φέτος οι τιμές. Θέλεις λίγο τύρι με μέλι? Άμπα, κουκιά δεν πάει κάτω. Παναγία. Σε καλό σου μου τράτεξε τόσο δικά. Πόσες φορές θα σου το πω? Δέστε το να ξεπλωθεί πάνω στο άχαιρο. Καλά, κλείστε τις φοράδες στο στάβλο. Και αφήστε το ελεύθερο πριν μου γκρεμίσει το σπίτι. Ζωή κι αυτή. Σαν άντρας αγωνίζεσαι. Χειρότερα δεν λες. Πού πας εσύ? Να πιω νερό. Φέρε ένα ποτήρι με νερό. Κάτσε. Και οι Αυγούστιες πότε παντρεύεται? Σε 3 μέρες θα φέρουν τα καλέσματα. Ποιος τη χάρη σου. Να είσαι καλά. Σου στείλω εγώ προς τα δαχτυλίδι. Ναι, να το. Πολύ όμορφο. 3 μαργαριτάρια. Στον καιρό μου τα μαργαριτάρια φέρνανε δάκρυα. Άλλαξε ο κόσμος σήμερα. Εγώ δεν τα πιστεύω αυτά. Τίποτα δεν άλλαξε στον κόσμο. Το δαχτυλίδι του Αραβώνα πρέπει να είναι από διαμάντι. Έτσι είναι το σωστό. Τα διαμάτια και τα μαργαριτάρια δεν αλλάζουν τη μοίρα του ανθρώπου. Το θέλημα του Θεού όμως την αλλάζει. Τα έπιπλα άκουσα είναι πολύ ωραία. Ρωτάς τι μου κόστησαν. 16.000 ρεάλια. Άμα δεις την τουλάπα με τον καθρέφτη θα χάσεις το νου σου. Αλήθεια. Να τη δω γιατί εγώ δεν έχω δει τέτοιο πράγμα στη ζωή μου. Στον καιρό μας είχαμε τα σεντούκια. Καλορίζικα να είναι όλα. Θα είναι. Γιατί να μην είναι. Καμπάνα για τον Εσπερινό. Θα ξανάρθω να μου δείξεις όλα τα παιδιά σου. Όποτε θέλεις. Καληνύχτα και η Παναγιά μαζί σας. Καληνύχτα, πρωτένθια. Στην ευχή του Θεού. Άντε, σηκωθείτε. Είναι αργά. Εγώ πάω στην αυλή να ξεμουδιάσω λιγάκι και να πάρω αέρα. Έρχομαι κι εγώ. Στο
φοβάστε μη χαθώ. Η νύχτα θα είσαι γροφιά. Δεν θα το πω άλλη φορά. Θέλω να ξαναμιλήσεις με τη Μαρτύριο. Αδερφή σου είναι. Αυτό που έγινε με τη φωτογραφία ήταν αστείο. Να το ξεχάσεις. Δεν μ' αγαπάει. Το ξέρεις. Ότι έχει ο καθένας μέσα του, ας το κρατήσει για λογαριασμό του. Εγώ θέλω την υπόλοιψη του κόσμου και τα παιδιά μου μονιασμένα. Κατάλαβες? Ναι. Αυτά είχα να σου πω. Και ύστερα, εσύ όπου να είναι θα φύγεις από εδώ μέσα. Όχι τόσο γρήγορα όσο θα ήθελα. Τι ώρα τελειώσατε χθες το βράδυ την κουβέντα σας? Στις 12:30. Τι λέει ο Πέπε? Εγώ δεν ξέρω. Μου μιλάει σαν να έχει τόνο του αλλού. Κι άμα το ρωτήσω γιατί είναι έτσι, μου λέει εμείς οι άντρες έχουμε τα δικά μας. Ποτέ σου δεν θα το ρωτάς. Και άμα παντρευτείτε ακόμα λιγότερο. Θα τον κοιτάς άμα σε κοιτάει. Και θα του μιλάς άμα σου μιλάει. Μονάχα τότε. Θα είναι καλύτερα έτσι. Μου φαίνεται σαν να μου κρύβει πολλά πράγματα. Μην ψάξεις να τα βρεις. Ποτέ σου να μην ρωτάς τίποτα. Και πάνω απ' όλα ποτέ σου να μην κλάψεις μπροστά του. Θα πρέπει να είμαι ευχαριστημένη. Κι όμως δεν είμαι. Θα το συνηθίσεις. Πολλές φορές, την ώρα που κουβεντιάζουμε στο παράθυρο, μου φαίνεται σαν να χάνεται από τα κάγκελα. Σαν να τον τυλίγει ένα σύννεφο σκόνης από αυτοί που σηκώνουν τα πρόβατα. Με τον καιρό θα σου περάσει. Μακάρι. Δεν θα έρθει απόψε. Όχι, θα πάει στη χώρα με τη μάνα του. Ωραία. Τότε θα κοιμηθούμε κι εμείς νωρίς. Μαγδαλένα! Την πήρε ο ύπνος. Έχει ένα σκοτάδι έξω. Δεν βλέπεις ούτε ένα μέτρο μπροστά σου. Ό,τι χρειάζεται για τους κλέφτες. Ή για όσους περπατάνε στα κρυφά. Το άλογό μας στεκόταν στη μέση της αυλής. Κατάλευκο. Έδειχνε τεράστιο. Γέμιζε το σκοτάδι με την αστράδα του. Να πω την αλήθεια, εγώ φοβήθηκα. Το πέρασε για φάντασμα. Και κάτι αστέρια στον ουρανό, σαν γροθιές. Στράβωσε ο λαιμός της να τα κοιτάει. Εσένα δεν σου αρέσουνε? Και τι με νοιάζει εμένα τι γίνεται στον ουρανό. Βλέπω τόσα πολλά εδώ κάτω. Σωστά. Καθένας με το γούστο του. Άλλο αρέσει τη μία και άλλο αρέσει την άλλη. Καληνύχτα. Από τώρα θα πας για ύπνο. Ναι, απόψε δεν θα έρθει ο Πέπε. Μάνα, γιατί όταν βλέπουμε να πέφτει ένα αστέρι λέμε να κάνουμε μια ευχή? Αυτά τα βγάλαν οι παλιοί που ξέρανε. Εγώ κλείνω τα μάτια μου για να μην βλέπω τα αστέρια. Αχ, όχι. Σκέψου πόσα χρόνια μένουν καρφωμένα στον ουρανό. Και άξαφνα παίρνουν φωτιά και αρχίζουν και τρέχουν σαν αστραπές μέσα στη νύχτα. Και τι μας νοιάζει εμάς τι κάνουν τα αστέρια? Αυτά είναι πράγματα του Θεού. Αχ, τι όμορφη νύχτα. Πόσο θα ήθελα να μένω ξάγρυπνη ως το ξημέρωμα και να ανασένω τη δροσιά του κάμπου. Ναι, αλλά πρέπει να κοιμηθούμε. Μαγδαλένα! Αποκοιμήθηκε. Μαγδαλένα! Άσε με. Γρήγορα στο κρεβάτι σου! Με εσάς δεν μπορεί να ησυχάσει κανείς. Καληνύχτα. Κι εσείς, είναι αργά. Πώς το έπαθε και δεν θα έρθει απόψε ώρα γωνιαστικός της Αγκούστιας? Πάει ταξίδι. Α, καληνύχτα. Ακόμα δεν κοιμήθηκες. Ακόμα. Απολαμβάνω τη γαλήνη γύρω μου. Και πουθενά δεν βλέπω αυτά τα φοβερά πράγματα που λες ότι γίνονται στο σπίτι μου. Καλύτερα να μην μιλάμε γι' αυτό. Καλύτερα, χειρότερα, ένα πράγμα να ξέρεις. Έχω τα μάτια μου ανοιχτά και δεν μου ξεφεύγει τίποτα. Απ' έξω όλα φαίνονται καλά. Τις κόρες σου τις έχεις βάλει σε τάξη, όπως βάζεις τα ρούχα στο ντουλάπι. Τι γίνεται μέσα τους όμως? Ούτε εσύ, ούτε κανένας άλλος το ξέρει. Τι γίνεται? Εγώ μια χαρά τις βλέπω. Μάνα τους είσαι και ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Εμένα δεν μου πέφτει και κανένας λόγος. Είμαι μια δούλα εδώ μέσα. Το κατάλαβες επιτέλους. Κοιτάω τη δουλειά μου και τίποτα άλλο. Αν θα πως έχεις και τίποτα να πεις. Αν είχες, ένιωσες και σε ξέρω καλά. Αν πίτρωνε γρασίδι στην αυλή μου, θα φέρνες τα πρόβατα της γειτονιάς για να το φάνε. Ξέρω περισσότερα από όσο νομίζεις. Μπα, ώστε ακόμα βλέπει ο γιος σου τον Πέπε να φεύγει από εδώ τα ξημερώματα. Ακόμα λένε και οι γλώσσες, λόγια φαρμακερά για το σπίτι μου. Τίποτα δεν λένε.
Δεν λένε τίποτα, γιατί δεν έχουν τίποτα να πούν. Δεν έχουν που να μπήξουν τα δόντια τους. Σου το είπα και πριν. Έχω τα μάτια μου ανοιχτά και δεν μου ξεφεύγει τίποτα. Μπερνάρντα, δεν θέλω να μιλήσω γι' αυτό. Δεν ξέρω πού μπορείς να φτάσεις και σε φοβάμαι. Μα να μην είσαι και τόσο σίγουρη. Είμαι πολύ σίγουρη. Να μην είσαι. Από ώρα σ' ώρα μπορεί να πέσει ο κεραυνός. Μπορεί το αίμα σου να φουσκώσει και η καρδιά σου να σπάσει. Ξέρω καλά τι σκέφτεσαι. Ένιωσου. Και δεν θα γίνει τίποτα. Εδώ θα είσαι και θα το δεις. Ακόμα καλύτερα. Και βέβαια ακόμα καλύτερα. Έκανα όλες τις δουλειές. Θέλεις τίποτα άλλο, Μπερνάρντα? Όχι. Πάω για ύπνο. Τι ώρα να σε φωνάξω? Θα σηκωθώ μόνη μου. Απόψε θα κοιμηθώ ήσυχα. Άμα δεν αντέχεις τη θάλασσα φουρτουνιασμένη, γύρνα την πλάτη σου να μην τη βλέπεις. Η περηφάνεια θα τη φάει. Η ίδια ρίχνει στάχτη στα μάτια της. Ό,τι είχα να κάνω το έκανα. Προσπάθησα να διώξω το κακό, μα τώρα είναι που φοβάμαι περισσότερο. Δεν βλέπεις πόσο ήσυχα είναι τα πράγματα εδώ μέσα? Κι όμως, σε κάθε δωμάτιο κρύβεται και από ένα στραπελέκι. Την ημέρα που θα πέσει ο κεραυνός, κανείς μας δεν θα γλιτώσει. Μα ό,τι είχα να πω το είπα. Η Μπερνάρντα νομίζει ότι κανείς δεν μπορεί να τα βάλει μαζί της. Αλλά δεν ξέρει πόση δύναμη έχει ένας άντρας ανάμεσα σε τόσες γυναίκες. Δεν φταίει μόνο ο Πεπερομάνο. Η αλήθεια είναι ότι πέρυσι τέτοιον καιρό έτρεχε πίσω από την Αγκούστιας. Πίσω, ποια Αγκούστιας? Πίσω από την Αδέλα. Και εκείνη ήταν τρελαμένη μαζί του. Μα έπρεπε να είχε κρατήσει τη θέση της. Να μην δώσει κανένα θάρρος. Γιατί, πώς να το κάνουμε? Ο άντρας είναι άντρας. Την είδανε, λένε, πολλές φορές να συζητάει μαζί του. Αλήθεια είναι. Και να ήταν μόνο αυτό. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Αν μπορούσα να φύγω, δεν θα ξαναπάταγα εδώ μέσα. Η Μπερνάρντα βιάζεται για το γάμο. Και έτσι μπορεί να προλάβει το κακό. Τώρα είναι πια αργά. Η Αδέλα είναι αποφασισμένη για όλα. Και οι άλλες αλαφιασμένες περιμένουν να δουν τι θα γίνει. Και μαρτύριο. Μαρτύριο, αυτή είναι η χειρότερη. Φαρμακερό ποτάμι. Καταλαβαίνει πως ο Πεπερομάνο δεν θα γίνει δικός της. Και αν ήταν στο χέρι της, θα πνιγεί όλο τον κόσμο. Κακές που είναι. Γυναίκες χωρίς άντρα είναι. Τίποτα περισσότερο. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ξεχνιέται μέχρι και η συγγένεια. Τι είναι? Δεν ακούς τα σκυλιά? Κάποιος θα μπήκε στην αυλή από την πίσω πόρτα. Ακόμα δεν κοιμήθηκες? Σηκώθηκα για νερό. Νόμιζα πως κοιμόσουνα. Δίψασα και σηκώθηκα. Εσείς δεν θα κοιμηθείτε? Έτοιμες είμαστε. Πάμε. Ας πάμε να ξεκουραστούμε λιγάκι. Η Μπερνάρντα όλη τη μέρα δεν με αφήνει να πάρω ανάσα. Κράτα το κερί. Τα σκυλιά κάνουν σαν δαιμονισμένα. Δεν θα μας αφήσουν να κλείσουμε μάτια. Τι θέλεις πια από εμένα, Αδέλα? Απαντήσεις. Σχετικά με τι? Ξέρεις πολύ καλά σχετικά με τι. Σχετικά με τη μοίρα μας. Δεν πρόκειται να κάνω διάλογο με τις ηρωίδες μου. Πού ακούστηκε ο συγγραφέας να διαπραγματεύεται την τύχη των ηρώων του μαζί τους? Υπάρχετε μόνο στο χαρτί, Αδέλα. Και πουθενά αλλού. Το ξέρεις καλά ότι η μοίρα μας είναι άδικη. Έτσι δεν είναι και στην πραγματική ζωή. Δυστυχώς δεν είναι όλα ρόδινα στη ζωή, Αδέλα. Αλλά, τι λέω, στο είπα και πριν. Δεν κάνω διάλογο με τους ήρωές μου. Ώστε έτσι λοιπόν. Και τότε, γιατί τόσο πάθος με εμένα την Αδέλα, Φεδερίκο? Έρωτας, εθισμός και τελικά αυτοκαταστροφή. Λύτρωση πουθενά. Έλα τώρα. Κάτι άλλο συμβαίνει εδώ. Το βλέπεις κι εσύ. Με μισείς. Έτσι δεν είναι? Βλέπεις σε εμένα και σε όλες μας όλες τις αστοχίες σου. Όλες τις κρυφές σου επιθυμίες. Σε μισώ, ο δημιουργός ποτέ δεν μισεί τους ήρωές του. Και τότε γιατί με κάνεις να υποφέρω? Να λιώνω μέρα με τη μέρα μέσα σε ένα φαύλο κύκλο δίνης ειδονής.
Με παρουσιάζεις σαν την τρελή, που δεν της καίγεται καρφί για τίποτα και για κανέναν. Ούτε καν για τις αδερφές της. Απλώς κάνει τα πάντα για να βρίσκεται στο κέντρο της προσοχής. Α, και πως θα βρει έναν όμορφο νέο να το σκάσει. Ακόμα κι αν ξέρει πως το μόνο που θα φέρει είναι η καταστροφή. Δεν είναι αυτό η Αδέλα, Φεδερίκο. Η Αδέλα κατά βάθος αγαπά. Αγαπά αληθινά. Και το μόνο που θέλει είναι να την αγαπήσουν για αυτό που είναι. Και εσύ δεν της δίνεις τίποτα από τα δύο. Έλα τώρα, Αδέλα. Και ο έρωτάς σου με τον Πέπε, τι είναι? Αλήθεια. Αποκαλείς έρωτα αυτή την αυτοκαταστροφή! Έτσι είναι ο έρωτας, Αδέλα. Φεδερίκο, δεν έχεις ιδέα για το τι σημαίνει αληθινή αγάπη για ένα κορίτσι. Και δεν έχεις ιδέα για το πώς αγαπώ εγώ. Η αληθινή Αδέλα. Το μόνο που ήθελα ήταν να αγαπήσω και να με αγαπήσουνε. Και εσύ με βάζεις να μισώ τον εαυτό μου. Να φαίνομαι άρρωστη. Πραγματικά άρρωστη και αξιολύπητη. Με βάζεις να καταστρέφω τον εαυτό μου κάθε μέρα. Με παρουσιάζεις σαν τη χειρότερη από όλες. Πράξεις, σκέψεις, αναστοχασμοί, απελπισία, πόθος. Κουράστηκα. Κουράστηκα με όλους. Μα πιο πολύ με μένα. Τότε γιατί με κατηγορείς? Εσύ οδήγησες τον εαυτό σου στην καταστροφή. Έψαξες έναν έρωτα δίχως όρια για να ξεφύγεις την πραγματικότητα που σου έβαλα να ζήσεις οι άλλοι. Σου δίνω το τέλος που σου αξίζει, Αδέλα. Έπαιξες και έχασες. Με έπαιξαν και έχασα. Πιόνι ήμουνα. Όπως και όλες οι υπόλοιπες. Όμως, εσύ μας καθορίζεις. Εσύ μας πλάθεις, εσύ μας αναγεννάς. Έλα τώρα, Φεδερίκο. Είσαι κι εσύ πιόνι. Πρέπει να είσαι ειλικρινής. Και εσύ έπαιξες και έχασες. Τι εννοείς? Αυτό που πολύ καλά ξέρεις. Μας έβαλες όλες σε ένα σπίτι κόλαση. Σπίτι κόλαση. Σε ένα σπίτι που μοιάζει με θάλασσα. Που βουλιάζει. Σπίτι κόλαση. Σε μια θάλασσα αδικίας και ανισότητας. Το να γεννηθείς γυναίκα είναι η χειρότερη τιμωρία. Πυρηνική. Βαθιά σκοτεινή ψυχή. Ρουφώντας κακία σαν το σφουγγάρι. Μισώ το ίδιο μου το αίμα. Σε μια θάλασσα μίσους. Όμως αγαπώ τις αδερφές μου. Μοιάζομαι για αυτές. Σέβομαι τη μητέρα μου και τους κανόνες της. Κάποτε θα ξεσπάσω σαν καλοκαιρινή καταιγίδα. Θέλω να φύγω από αυτό το σπίτι. Νομίζεις ότι επειδή είμαι φτωχιά δεν έχω τη δύναμη να φύγω? Θέλω να φύγω και να επαναστατήσω. Εσύ με κρατάς εδώ φυλακισμένη. Να είμαι η φωνή της συνείδησης για όλες τις υποκρισίες. Εγώ να βγάζω τα κάστανα από τη φωτιά για να προχωράει το έργο. Και τελικά να καταστρέφουμε μες στη μιζέρια. Μπορεί να είμαι αγράμματη δούλα, αλλά τα καταλαβαίνω όλα. Δοξάζω το Θεό που σε λίγο θα φύγω από αυτή την κόλαση. Ξέρεις καλά ποιος ευθύνεται για αυτή την αδικία. Ξέρεις καλά ποιος σκοτώνει τα κορίτσια σε αυτή τη θάλασσα των συμβάσεων. Δεν είναι μόνο η μάνα μας. Δεν είναι μόνο η μάνα μας που μας καταστρέφει. Και αυτή θύμα είναι στην ίδια θάλασσα της αδικίας. Πέρα στο βάθος, ένα μόνο φως μπορεί να δώσει τη λύση. Η Επανάσταση, Φεδερίκο. Και όχι η αυτοκαταστροφή. Το ξέρεις καλά ότι η λύση είναι η Επανάσταση. Πάψτε! Πάψτε όλες! Όχι, δεν θα πάψουμε! Είμαστε η φωνή της ψυχής σου. Της αληθινής αγάπης που δεν ένιωσες ποτέ. Γι' αυτό φοβάσαι την Επανάσταση, Φεδερίκο. Γιατί η Επανάσταση είναι ο έρωτας της ζωής και όχι η αυτοκαταστροφή της. Σας έπλασα περισσότερο έξυπνες από ό,τι θα έπρεπε. Όμως η μοίρα σας είναι στα χέρια μου. Δεν γίνεται εσείς, οι χάρτινες υπάρξεις, να καταλάβετε την ψυχή του συγγραφέα. Και πάψτε να μου κάνετε το δάσκαλο για την Επανάσταση. Ζητούμε μόνο δικαιοσύνη. Λύτρωση για την άδικη μοίρα μας. Ένα διαφορετικό τέλος ζητούμε. Αυτό που θα δώσει την κάθαρση που περιμένεις.
σκεφτείς ότι μέσα από τη δική μας μοίρα, το δικό μας τέλος, ψάχνεις τη λύτρωση, που ίσως ποτέ δεν τόλμησες να βρεις τον εαυτό σου. Σταματήστε. Μη συνεχίζετε. Δεν μπορώ να σας ακούσω πια. Η λύτρωσή μου είναι το τέλος σας. Όσο για τις αληθινές επαναστάσεις του εαυτού... Επανάσταση. Είναι η ιστεροφημία. Και τίποτε άλλο. Άλλωστε, όλοι με θεωρούν ήρωα. Φαύλος κύκλος, Φεδερίκο. Στο χάσου. Έχεις χρόνο να ανατρέψεις την κατάσταση. Να βρεις ένα σπίτι. Το σπίτι της ψυχής σου. Το σπίτι των κρυφών σου ανασφαλιών. Αυτή είναι η αληθινή σου επανάσταση. Δώσε τέλος στις συγκρούσεις που παλεύουνε μέσα σου. Σώσε μας για να βρεις τη λύτρωση που κι εσύ ψάχνεις. Δεν υπάρχει λύτρωση. Δεν υπάρχει κάθαρση. Μη με ενοχλήσετε ξανά. Ποτέ μέχρι το τέλος. Όλες στις θέσεις σας. Φώτα και συνεχίζουμε. Γιαγιά, πού πας? Θα μου ανοίξεις την πόρτα. Πώς? Πώς βρέθηκες εδώ μέσα? Τους ξέφυγα. Εσύ ποιος? Έλα, πάμε να κοιμηθείς. Είσαι η Μαρτύρη. Σε βλέπω. Μαρτύριο. Όψη του μαρτυρίου. Πότε θα κάνεις και εσύ παιδί? Το δικό μου σ' αρέσει. Πού το βρήκες το πρόβατο? Το ξέρω πως είναι πρόβατο. Μα γιατί και ένα πρόβατο να μην είναι παιδί? Καλύτερα να έχεις ένα τέτοιο παιδί, παρά να μην έχεις τίποτα. Μπερνάντα, στριμμένη, τύχρη, πεινασμένη. Μαγδαλένα, δεν θα πας εσύ εμένα. Μη φωνάζεις. Αλήθεια. Είναι πολύ σκοτεινό. Μη βλέπεις τα άσπρα μαλλιά. Και θα ρεις πως δεν μπορώ να κάνω παιδιά. Μπορώ να κάνω πολλά παιδιά. Μωρά, μορδάκια. Το βλέπεις μικρό παιδάκι? Τα μαλλιά του θα σπρίσουν. Όμως θα κάνει κι άλλο παιδί. Και εκείνο άλλο. Κι άλλο. Κι όλοι, με χιονόνερο τα μαλλιά, θα είμαστε σαν τα κύματα. Το ένα, ύστερα τ' άλλο. Ύστερα τ' άλλο. Κι ύστερα θα καθίσουμε. Θα έχουμε κάταστα μαλλιά και θα γίνουμε αφρός του πελάγου. Μα γιατί δεν υπάρχει αφρός εδώ μέσα? Μονάχα μαύρα σάβανα μέσα σε τούτο το σπίτι. Πάψε! Όταν οι γειτόνισσες κάνανε παιδιά, τους πήγαινα σοκολάτα. Και ύστερα με έφεραν και εκείνες. Και έτσι γινόταν με εμάς χρόνια και χρόνια. Και τα δικά σου μαλλιά θα σπρίσουν. Αλλά δεν θα έρθουν οι γειτόνισσες. Θέλω να φύγω από εδώ μέσα. Αλλά φοβάμαι να καθόσουν τα σκυλιά. Θα έρθεις μαζί μου στο κάβο? Θέλω να πάω στο κάβο. Θέλω να δω σπίτια. Μα να είναι σπίτια όλα άνοιχτα. Να είναι οι γειτόνισσες ξαπλωμένες στα κρεβάτια με τα μωρά στην αγκαλιά τους και οι άντρες απ' έξω να κάθονται και να μιλάνε. Ο Πέπερο Μάνο είναι ένας γίγαντας. Όλα θα τα κατάφερε. Μα εκείνος θα σας καταπιεί. Γιατί είσαστε σιταρόσφυρα. Όχι σιταρόσφυρα. Βατράχια είσαστε χωρίς γλώσσα. Καλά. Πάμε τώρα να κοιμηθείς. Ναι, αλλά ύστερα θα μ' ανοίξεις. Θα σ' ανοίξω, εννοεί. Αδέλα! Τι θες από μένα, τι φωνάζεις? Φύγε από αυτόν τον άνθρωπο. Και ποιες είσαι για να μου πεις να φύγω? Μια τίμια γυναίκα δεν θα έκανε ποτέ τέτοια πράγματα. Πόσο θα ήθελες να είσαι σαν και εμένα? Ήρθε η ώρα μου να μιλήσω. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Αυτό δεν είναι τίποτα. Είναι μονάχα η αρχή. Και έχω τη δύναμη να το φτάσω ως το τέλος. Έχω την ομορφιά στην ψυχή που εσένα σου λείπει. Αντίκρισα το θάνατο μέσα σε τούτο το σπίτι. Και τώρα ήρθα
εδώ για να πάρω αυτό που μου ανήκει. Αυτός ο άντρας είναι ανέστητος, χωρίς καρδιά. Ήρθε εδώ μέσα για κάποια άλλη και εσύ πήγες ανάμεσά τους και τον πήρες κοντά σου. Ήρθε μονάχα για τα λεφτά. Όμως στα μάτια του, άλλοι από μένα δεν είδανε. Δεν θα σε αφήσω να τον πάρεις. Θα παντρευτεί την Αγκούστια. Δεν την αγαπάει! Το ξέρεις καλύτερα από μένα. Το ξέρω, ναι. Το ξέρεις. Γιατί έχεις δει με τα μάτια σου ότι αγαπάει εμένα. Ναι. Εμένα αγαπάει! Εμένα! Πάψε πια να μου το λες! Με πεθαίνεις! Κάρφωσέ μου ένα μαχαίρι στο λαιμό! Γι' αυτό θες να φύγω από κοντά του. Δεν σε νοιάζει να παντρευτεί κάποια που δεν αγαπά. Όμως εμένα με νοιάζει. Ας μείνει 100 χρόνια με την Αγκούστιας. Αλλά σου φαίνεται τρομερό να σφίγγει εμένα στην αγκαλιά του. Γιατί και εσύ τον αγαπάς. Ναι, και εσύ τον αγαπάς. Ναι, τον αγαπάω. Σου το λέω χωρίς να σκύβω πια το κεφάλι. Η πίκρα μου πνίγει το στήθος που θα σπάσει σαρόδι. Τον αγαπάω. Μαρτύριο. Μαρτύριο, δεν φταίω εγώ. Δεν φταίω. Στάσου. Στάσου μακριά μου, μην μ' αγγίζεις. Το αίμα μου δεν είναι πια το ίδιο με το δικό σου. Όσο κι αν θέλω να σε δώσω σαν αδερφή μου, σε βλέπω σαν γυναίκα μονάχα. Πολύ καλά. Όποια είναι να χαθεί, ας χαθεί από τώρα. Ο Πέπε Ρωμάνο είναι δικός μου. Ήμουν μαζί του στην Ακροποταμιά. Ποτέ δεν θα γίνει δικός σου. Αντίκρισα το θάνατο μέσα σε τούτο το σπίτι και δεν μπορώ πια να μένω σε αυτή την κόλαση. Από τότε που με άγγιξε η φωτιά των χιλιών του. Θα είμαι όπως με θέλει εκείνος να είμαι. Ας έρθει όλο το χωριό κατά πάνω μου. Ας με κάψουνε με τα φλογισμένα τους δάχτυλα. Ας με κυνηγήσουν όσοι παριστάνουν τους τίμιους και τους ηθικούς. Εγώ θα γίνω η αγαπητικιά ενός παντρεμένου. Θα βάλω στο κεφάλι μου το αγκάθινο στεφάνι της ντροπής. Πάψε! Ναι. Έτσι θα γίνει. Άντε, πάμε να κοιμηθούμε. Ας παντρευτεί την Αγκούστιας. Τι με νοιάζει εμένα. Εγώ θα πάω να ζήσω σε ένα απόμερο καλύβι. Να έρχεται να με βλέπει όποτε θα θέλει. Όποτε θα του έρχεται η όρεξη. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Όσο το αίμα μου κυλάει ζωντανό στις φλέβες μου. Όχι μόνο εσένα, που είσαι σαμαραμένη καλαμιά, αλλά και ένα αγριόλογο μπορώ να το κάνω να γονατίσει με το μικρό μου δαχτυλάκι. Μη μου εξάρεις εμένα τη φωνή, γιατί δεν ξέρω που μπορεί να φτάσω. Η καρδιά μου είναι γεμάτη από μια δύναμη τόσο κακιά, που χωρίς να το θέλω πνίγει και εμένα την ίδια. Μας έχουνε πει να αγαπάμε τις αδερφές μας. Όμως εμένα ο Θεός μ' άφησε μόνη στη σκοτεινιά. Γιατί σε βλέπω τώρα, σαν να μη σε έχω ποτέ μου ξαναδεί. Πού πας, φύγε από την πόρτα, διώξε με άμπορη! Φύγε σου λέω! Μάνα! Μάνα! Ήσυχα! Τι κάνετε έτσι, τι πάθατε? Αχ, να μην έχω κεραυνό στα χέρια μου, να σας κάψω! Ήταν μαζί της στην Ακροταμιά! Δες τα ρούχα της, είναι γεμάτο λάσπες και χόρτα! Οι λάσπες είναι κρεβάτι για τις πόρτες, βρωμιάρα! Τα άνοιξα! Ως εδώ οι φοβέρες σου, μην κάνεις ούτε ένα βήμα! Μονάχα ο Πέπε μπορεί να πλώσει χέρι επάνω μου. Αδέλα. Ναι, είμαι γυναίκα του. Τώρα που το έμαθες, πήγαινε έξω να το μάθεις και από τον ίδιο. Εκεί έξω με περιμένει και ξεφυσάει σαν το λιοντάρι. Χριστέ μου, μεγαλοδύναμε. Τουφέκι, πού είναι το τουφέκι? Καμιά σας δεν μπορεί να με κρατήσει εδώ. Από εδώ μέσα δεν θα φύγεις με το κορμί σου όρθιο. Κλέφτρα, ντροπή του σπιτιού μας. Ας την να φύγει να μην την ξαναδούμε ποτέ. Ράβα, θα τον έβρεις τώρα! Ο Πέπε Ρωμάνος σκοτώθηκε. Πέπε. Θεέ μου! Πέπε! Μα τι τον σκότωσες? Όχι. Τραβάλισε τα λόγω του και έφυγε. Τι να σου κάνω. Μια γυναίκα δεν ξέρει να σημαδεύει. Τότε γιατί είπες ο Πέπε Ρωμάνος σκοτώθηκε? Για να τα ακούσει εκείνη. Για να φουντώσει. Καταραμένη. Διάολε. Καλύτερα. Καλύτερα έτσι. Αδέλα! Αδέλα! Αδέλα, άνοιξε μου! Άνοιξε! Μη βάλεις πως τα τουβάρια θα χρήσουν την τροπή! Αδέλα! Άνοιξε γιατί δεν κρέμει!
κι αν τρέχεις τώρα ζωντανός στον κατασκότεινο κάμπο, θα έρθει και σένα η μέρα σου να πέσεις. Κόφτε τη στο σκηνή. Ξεκρεμάστε τη. Η κόρη μου πέθανε παρθένα. Βάλτε τη στο κρεβάτι και ντύστε τη στα λευκά, σαν να ήταν κοριτσάκι. Κανείς δεν μην πει τίποτα. Πέθανε παρθένα. Πείτε το σε όλο το χωριό να χτυπήσουν 2 φορές την καμπάνα το ξημέρωμα. Ευτυχισμένη 1000 φορές που τον είχε δικό της. Και δεν θέλω κλάματα. Το θάνατο θα τον αντικρίσουμε κατάματα. Σοπάστε. Πάψε σου είπα. Τα δάκρυα θα είστε μόνες. Θα βυθιστούμε όλες σε μια θάλασσα πέπτους. Η μικρότερη κόρη της Μπερνάρντα Άλμπα πέθανε παρθένα. Μ' ακούτε τι σας λέω? Σοπάστε είπα. Σοπάστε πια. Σοπάστε. Αγαπητοί μας θεατές, το έργο μου τελείωσε. Αυτός ο επίλογος δεν είναι αναγκαίος, τον κάνω εκ μέρους της ομάδας. Γνωρίζετε ότι ένα μεγάλο μέρος των δραστηριοτήτων μου ήταν αφιερωμένο στο κοινωνικό θέατρο. Αυτό ίσως να ενοχλούσε περισσότερο απ' όλα το κατεστημένο. Αυτό που από πάντα δολοφονούσε και θα δολοφονεί τους ποιητές. Ίσως να είχε δίκιο η Αδέλα, ότι μέσα μας παλεύουν πολλές αντικρουόμενες δυνάμεις, ωστόσο η ομάδα αυτή για ένα χρόνο πάλεψε με αυτό το έργο, αποδεικνύοντας ότι η αληθινή επανάσταση είναι η ίδια η πάλι με την τέχνη και τον εαυτό μας. Μπορεί να χάσαμε την Αδέλα ή και άλλες Αδέλες. Εμείς όμως είμαστε εδώ, στη σκηνή, μπροστά σας, έτοιμοι για νέες επαναστάσεις, αλλά και νέες απώλειες. Bravo!